Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Με το βλέμμα στραμμένο στον τουρισμό, η πρώτη μέρα του Ιουλίου και με τις προσδοκίες αρκετές από τα όσα αναμένονται, υπό την προοπτική να υπάρξει έλεγχος της κατάστασης για την εκδήλωση τυχών κρούσματων κορονοϊού. Πριν πάμε σε αυτά, να δούμε τα όσα έρχονται από τη Βουλή με το ενδιαφέρον στραμμένο στους αγρότες και τις επικείμενες αποζημιώσεις που, όπως προαναγγέλθηκε, θα ακολουθήσουν. Ο Μάκης Βορύδης, μάλιστα, για την πατάτα προσδιορίσε τις ανακοινώσεις για ενίσχυση την επόμενη εβδομάδα, ενώ εστίασε και στα δεδομένα που υπάρχουν με την καλλιέργεια του καρπουζιού. Μία καλή εξέλιξη, τουλάχιστον ως προς τις ανακοινώσεις, υπάρχει μετά και τα όσα σημείωσε σήμερα στη Βουλή ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων Μάκης Βορύδης, απαντώντας ειδικά για τα ζητήματα που έχουν ανακύψει γύρω από το προϊόν της πατάτας. Απαραίτητα στοιχεία και επομένως ενδεχομένως και εντός της επόμενης εβδομάδας θα έχουμε ανακοινώσεις ως προς το ύψος της ενίσχυσης και το τι ακριβώς πρόκειται να κάνουμε με την πατάτα. Άρα λοιπόν αυτό είναι κάτι συγκεκριμένο. Στο πλαίσιο επίκαιρης ερώτησης, ο κ. Βορύδης στην απάντησή του σημείωσε σε ό,τι έχει να κάνει με το καρπούζι. Με το καρπούζι έχουμε προχωρήσει, κάνουμε τη μελέτη μας, αλλά θα δώσουμε ένα χρονικό διάστημα να δούμε πώς θα εξελιχθεί η πορεία. Και θέλω να σας πω ότι πολλές φορές θα χρειαζόμαστε, όπως σας είπα, περαιτέρω τεκμηρίωση. Παραδείγματος χάρη, εμένα τώρα μου γεννήθηκε η σκέψη με το επιχείρημά σας ότι επειδή έχουμε μια δραματική μείωση, λέτε, των εξαγωγών, θα δω πόσο μεγάλη είναι αυτή η μείωση, να δούμε τι είναι εκείνο που έχει παίξει ρόλο εδώ στη μείωση των εξαγωγών, με δεδομένο ότι αφενός η εμπορική διάβλη είναι ανοιχτή και πλέον δεν έχουμε την επίπτωση του κλεισίματος των χώρων εστίασης. Άρα πρέπει να δούμε γιατί υπάρχει αυτή η μείωση και τι είναι εκείνο το οποίο αποτελεί πρόβλημα. Επομένως, για τον τρόπο με τον οποίο τρέχουν οι αποζημιώσεις, ο κύριος Βορύδης στην συνέχεια τόνισε. Όλα αυτά λοιπόν είναι κρίσιμα μεγέθη για να δούμε πώς θα πάνε το επόμενο δίμηνο. Αλλά δεν θέλω και δεν πρόκειται να βρεθώ στο εξής σημείο. Να έχει πληγεί ένας κλάδος, να ζητά δικαίως και ευλόγως να ενισχυθεί και να μην έχω χρήματα να τον ενισχύσω. Αυτό σημαίνει όμως ότι ακριβώς επειδή, όπως είπατε, τα χρήματα δεν είναι ατελείωτα, σημαίνει και μια συγκεκριμένη και συγκροτημένη προσέγγιση στο ζήτημα αυτό. Θα γίνονται όλα έτσι όπως πρέπει και επειδή μου θέτει το ζήτημα του χρόνου, να ξέρετε ότι από τη χρονική στιγμή, και να ξέρουν και οι παραγωγοί μας, από τη χρονική στιγμή της λήψεως της αποφάσεως, λαμβάνουμε απόφαση ενισχύσεως. Μέχρι τη χρονική στιγμή στην οποία καταβάλλονται από σε αυτά, η διαδικασία κρατάει περίπου 2 με 3 μήνες. Και μακάρι να κρατήσει τόσο, γιατί αν θα πάμε μέσα από προγράμματα αγροτικής ανάπτυξης, ίσως να κρατήσει και περισσότερο, όπως διευκρίνησε και ο ίδιος ο Υπουργός. Πάμε στην κυρία Αναγνωστοπούλου για να μας πει περισσότερα. Καλησπέρα, κυρία. Καλησπέρα, Θέμη. Δεν ξέρω αν θα πρέπει να σκάσουν χαμόγελο οι αγρότες μέχρι να δουν την τελική κατάληξη και αν θα δουν ενισχύσεις, αποζημιώσεων ουσιαστικά για το προϊόν της πατάτας που έχει περάσει τόσα και τόσα. Είχαμε και μια κινητοποίηση σήμερα στην Τρίπολη, θα τα δούμε όλα αναλυτικά. Και το τι πρόκειται να γίνει και με το προϊόν και την παραγωγή του καρπουζιού. Είναι δεδομένο ότι υπάρχει μια πρόθεση, αλλά από την πρόθεση μέχρι να φτάσουμε στην απόφαση, απέχει. Προφανώς και δεν ξέρω αν θα είναι χαμόγελο, μηδίασμα, ας πούμε, για αρχή, γιατί προφανώς έχουμε να δούμε πολλά και μια και μιλάμε και για αγροτικά προϊόντα, ας κρατούν πολύ μικρό καλάθι. Άλλωστε τον ακούσαμε και ήταν ξεκάθαρος ότι δεν υπάρχει πρόβλεψη στην πραγματικότητα, αλλά μπορούμε με κάποιον τρόπο, μαζί με όλα όσα έχουν συμβεί στο φόντο της πανδημίας του κορονοϊού, που υπάρχει πλήγμα και εξ αυτού, να υπάρξει με έναν τρόπο μια εκμετάλλευση εκεί και να δούμε κάτι να γίνεται. Κρατάμε το θετικό του πράγματος. Ας είμαστε συγκρατημένοι, αισιόδοξοι είναι και της μόδας λόγω και όλων όσα συμβαίνουν ύστερα από αυτήν την πανδημία και στο κομμάτι του τουρισμού, που είναι ο άλλος μεγάλος πυλώνας. Μακάρι να είναι έτσι όπως τα είπε ο Υπουργός. Δεν μπορούμε να έχουμε λοιπόν κρατική ενίσχυση, αλλά από την Ευρώπη μπορεί και να δούμε να ανοίγει ένα παράθυρο σε αυτή την κατεύθυνση. Το ζήτημα είναι ότι οι αγρότες έχουν πληγεί έτσι κι αλλιώς. Ανεξάρτητα, γιατί αυτή η προοπτική κυρίως φαίνεται στους καρπουζοπαραγωγούς. Στην περίπτωση της πατάτας, ας πούμε, όταν έχουμε το ίδιο το κράτος και δεν κάνει τίποτε ούτε για το θέμα των εισαγωγών, αν το αναγνώριζε το κράτος ότι όντως δεν κάνει τίποτα ίδιο το μηχανισμό, τότε ο κ. Βορύδης δεν θα ήταν στη θέση του σήμερα. Αυτή είναι μια πραγματικότητα. Θα τον είχε αξιολογήσει εντελώς διαφορετικά ο κ. Μητσοτάκης. Πάντως είναι δεδομένο ότι ο ίδιος αναγνωρίζει ότι υπάρχει θέμα και από τη στιγμή που υπάρχει θέμα θα υπάρξουν αποζημιώσεις. Μένει να δούμε το πλαίσιο αυτών των αποζημιώσεων. Γιατί καλό είναι να λέμε ότι θα έρθουν αποζημιώσεις, το είδαμε και στην περίπτωση του ΕΛΓΑ. Κάτι βρήκαν, κάποιο παράθυρο, είπαν ότι δεν είναι ακόμα καρπόδες, είναι ανθοφορία.
Από δικαιολογίες έχουν χορτάσει οι αγρότες και θα βρουν και παραθυράκια και πόρτες και οτιδήποτε άλλο. Η πραγματικότητα είναι ότι πρέπει να δουν ενίσχυση στα ταμεία τους, ενίσχυση στους λογαριασμούς τους. Τι να το κάνουν και πώς να πάνε στην επόμενη χρονιά όταν δεν έχουν κυριολεκτικά τίποτα από τη φετινή. Μα είναι απλά τα πράγματα, Θέμη, όπως λες και εσύ. Όταν δεν έχεις πάρει, δεν έχεις έσοδα. Όταν το κόστος της παραγωγής είναι πολύ μεγαλύτερο από αυτά που κάνει να λαμβάνεις, προφανώς, και ακούμε και πάρα πολλούς νέους κατά καιρούς, μια και μίλησες και για την κινητοποίηση της Τρίπολης, αλλά και για όσα έχουν δει το φως της δημοσιότητας σε επίπεδο αντιδράσεων και στην Μεσσηνία, προφανώς και να εγκαταλείψουν, θα σκεφτούν και να μην έχουν να φάνε, θα υπάρχει ζήτημα τέτοιο. Είναι απλά τα πράγματα. Ένα και ένα κάνει δύο. Όταν ξοδεύεις τόσο και παίρνεις τα μισά ή δεν παίρνεις καθόλου ή πετάς τα προϊόντα σου, προφανώς και θα έχει ζήτημα. Αυτά είναι που πρέπει να δουν. Δεν είναι τώρα βρήκαμε, θα εκμεταλλευτούμε τον κορονοϊό, μεθ' αύριο το ένα το άλλο. Να υπάρξει μια χάραξη ουσιαστικής πολιτικής για τους αγρότες, μια και μιλάμε για πρωτογενή τομέα και σε αυτόν πρέπει να βασιστούμε, ίσως ακόμη περισσότερο από τον τουρισμό, για το δικό του προϊόν, αυτό το ευρύτερο του τουριστικού τομέα, ίσως και να είναι περισσότερο ευπαθές από ότι τα αγροτικά προϊόντα, εντός πολλών εισαγωγικών, όπως λέει και ο πρόεδρος των ξενοδόχων. Νομίζω ότι θέλει ουσιαστική χάραξη μιας πολιτικής σοβαρής όμως. Θα πάμε σε ένα άλλο θέμα γιατί θα δούμε σε λίγο το ρεπορτάζ, όμως είναι πολύ σημαντικό και πολύ κρίσιμο να το δούμε στις όλες του διαστάσεις. Γιατί υπάρχει και αγανάκτηση πλέον της τοπικής κοινωνίας από τα όσα αποτυπώνται και τα όσα καταγράφονται και όχι μόνο από το χθεσινό θάνατο ενός νέου άνδρα στο εγκαταλελειμμένο κτίριο των Μήλων, στο λιμάνι της Καλαμάτας, στην καρδιά του λιμάνιου της Καλαμάτας. Είναι ένας ακόμη θάνατος μέσα σε λίγα χρόνια. Και δεν ξέρω αν θα πρέπει να το δουν πιο σοβαρά όλοι οι αρμόδιοι υπεύθυνοι, δημοτικά λιμενικά ταμεία, Δήμος Καλαμάτας, όποιος και αν είναι. Πρέπει κάτι να γίνει. Και ότι πρέπει κάτι να γίνει προκειμένου να αρθεί αυτή η επικινδυνότητα ή τουλάχιστον το να μπαίνει κάποιος μέσα σε αυτό το κτίριο και να δημιουργείται επιπρόσθετη επικινδυνότητα και για τη σωματική του ακυρότητα αλλά και για τους υπόλοιπους. Κάτι πρέπει να γίνει και να το δουν πολύ σοβαρά. Οι εικόνες νομίζω μιλούν από μόνες τους, όχι χίλιες. Πολλές χιλιάδες λέξεις. Είναι απίστευτα αυτά που συναντήσαμε. Για μία ακόμη φορά, σε γενικές γραμμές είναι γνωστά. Αν κάποιος τολμήσει λίγο να μπει, να σκεφτεί, να κάνει ένα βήμα και να δει τι συμβαίνει εκεί, είναι απίστευτη κατάσταση. Έχουμε δει κατά καιρούς άτομα περιθωριοποιημένα, που εμένα δεν μου αρέσει να χρησιμοποιώ αυτή τη λέξη, αλλά με την έννοια είτε τοξικομανείς, είτε μετανάστες παράνομοι ή μη, ούτε αυτό μου αρέσει να χρησιμοποιώ. Άνθρωποι τέλος πάντων που έχουν πολύ σοβαρά προβλήματα και δεν μπορούν να κάνουν κάτι άλλο, δεν μπορούν κάπου να μείνουν. Τα έχουμε συναντήσει στο παρελθόν κατά καιρούς, όπως και τώρα συμβαίνει κάποιες φορές. Έχουμε συναντήσει απίστευτες εικόνες. Νομίζω ότι όλα αυτά μιλούν από μόνα τους και δεν τιμούν κανένα μας σε αυτή την πόλη, όπου αυτό το λιμάνι ακριβώς δίπλα σε μια ανάσα χωρίζει αυτό το εμβληματικό, θα μπορούσε να είναι κτίριο με αυτήν την σπουδαία ιστορία που έχει. Θα μπορούσε να χωρίζει το λιμάνι, θα μπορούσε να τους χωρίζει τα αεροπλάνα. Πόσο αυτό θα συναντούν όταν θέλαμε να έχουμε και τουριστικό λιμάνι και μαζί με το εμπορικό? Εγώ θα σου πω ότι υπάρχει και μια συγκεκριμένη αποτυχία και τη βάζω τη λέξη αποτυχία και αναφέρομαι γενικά είτε σε επίπεδο δήμων που έχουν περάσει όλα αυτά τα χρόνια να κάνουν μια ουσιαστική παρέμβαση είτε σε επίπεδο κράτους κυρίαρχα να κάνουν μια ουσιαστική παρέμβαση στο λιμάνι της Καλαμάτας που έχει μείνει ίδιο, απαράλλακτο και κοροϊδευόμαστε, κρυβόμενοι όλοι πίσω από το δάχτυλό μας και από ένα master plan που ακόμα και ακόμα και ακόμα το αναμένουμε γιατί ξέρουμε τον τρόπο με τον οποίο κινείται το ίδιο το κράτος. Τα περίμενα να έχουν γίνει πολλά. Μην ξεχνάμε εκείνες τις εξαγγελίες για την απομάκρυνση των αποθηκών στο σημείο που βρίσκονται και την απελευθέρωση του μετόπου του λιμανιού της Καλαμάτας. Όλα αυτά τέλος πάντων μπορεί να έχουν προβλεφθεί, αλλά που δεν έχουν γίνει πράξη. Και αλήθεια, το Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο είναι για να εισπράττει? Δεν πρέπει κάποια στιγμή να παίξει και ένα ουσιαστικό ρόλο? Τα έλεγαμε και στο παρελθόν, επί άλλων ημερών. Δεν πρέπει να παίξει και ένα ουσιαστικό ρόλο, να δούμε μία παρέμβαση πέρα από όλα τα υπόλοιπα? Λέμε για ένα λιμάνι και διαχειριζόμαστε, τι να πω,
Και ξέρεις, καλή είναι η δικαιολογία της γραφειοκρατίας ή όχι δικαιολογία. Εμένα δεν με αφορά αυτήν τη στιγμή την παρούσα να το σχολιάσουμε όλο αυτό, γιατί έχουμε ακούσει ότι για να πάει ο φάκελος από εδώ, από εκεί, από εδώ, από εκεί, για τα υδροπλάνα, για το ένα, για το άλλο, για την αναβάθμιση, για το master plan που έλεγες. Έχουν περάσει, όπως είπες, όμως πάρα πολλά χρόνια, και αυτό δεν έχει να κάνει. Έχει να κάνει με μια πολιτική ενδεχομένως απόφαση, με μια απόφαση σκέτη που θα πει κάποιος ότι κοίταξε να δεις, ούτε ανθρώπους μπορώ να χάνω γιατί είναι ο δεύτερος θάνατος, αλλά ούτε να υπάρχουν εστίες μόλυνσης, μια σειρά από κίνδυνοι σε μια τόσο ευαίσθητη περιοχή που περνάνε και παιδιά γύρω-γύρω καθημερινά, που άνθρωποι ασκούνται, που είναι μια ανάσα από την πόλη δίπλα στο λιμάνι της, που κατά τα άλλα είναι υπέροχο. Επομένως, αυτό με την ιστορία, γιατί θα δούμε και το ρεπορτάζ, νομίζω, στη συνέχεια, που μιλούν και πολίτες, όπου ρίχνουν και τις ιδέες τους και κάνουν πάρα πολύ καλά. Για παράδειγμα, μιλάμε για τουρισμό, μιλάμε για πολιτισμό. Θα μπορούσαν, τόσα χρήματα περνάνε από τα χέρια του, ΣΕΣΠΑ, προγράμματα, παραπρόγραμματα, δεν ξέρω με ποιον τρόπο. Πάντως, και τίποτα να μην γινόταν, θα μπορούσε να μπει από την τσέπη μας, που λέει ο λόγος, μια περιφραξούλα, να μπει ένα συνεργείο να καθαρίσει. Δύο απλά πράγματα. Ξέρω εγώ. Δύο κορδέλες αυτές τις κόκκινες. Η υπόθεση λιμάνι Καλαμάτας είναι πολύ πονεμένη ιστορία. Γεωργία, να σε ευχαριστήσουμε και να περάσουμε εμείς να δούμε το ρεπορτάζ και τα όσα κατέγραψε η Γεωργία Αγωνιστοπούλου σε αυτό το σημείο, σε αυτό το εγκατελειμμένο σημείο. Ντροπή και αγανάκτηση μετά και τον χθεσινό θάνατο, που δεν ήταν ο πρώτος, στο εγκαταλελειμμένο κτίριο των Μήλων στο λιμάνι της Καλαμάτας, το οποίο έχει εδώ και δεκαετίες αφαιθεί κυριολεκτικά στο έλεος του. Εστίες μόλυνσης και εικόνες κυριολεκτικά ντροπής σε ένα σημείο της πόλης της Καλαμάτας, το οποίο ήταν κάποτε εμβληματικό, σε ένα σημείο που υποτίθεται είναι επισκέψιμο από πάρα πολύ κόσμο, ξένους, Έλληνες, οι οποίοι βρίσκονται στην παραλία, στο λιμάνι της Μεσσηνιακής Πρωτεύουσας, με επιτακτική την ανάγκη να γίνει κάτι χθες. Θεωρώ ότι θα πρέπει η υπεύθυνη αρχή, ο Δήμος, ποιος είναι, να λάβει κάποια μέτρα, γιατί τέτοια φαινόμενα θα συνεχιστούν, γιατί είναι πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται σε δύσκολες οικονομικές καταστάσεις και ξεφεύγουν σε άλλες μεθόδους για να καλύψουν τα κενά, τα ψυχολογικά και το άγχος το οποίο τους έχει κυριεύσει. Κατεδάφιση. Να γκρινιστεί όλο. Να φτιαχτεί καινούριο. Έτσι όπως το έβλεπε, θα αφήσει, θα πάνε πάλι οι άλλοι. Μετά από λίγο θα πεθάνει και κάποιος άλλος. Ένα ακόμη δυστύχημα λοιπόν, σε ένα κτίριο που θα μπορούσε να είναι εμβληματικό, ένα κτίριο με τη δική του ιστορία, ένα κτίριο για το οποίο, παρά το γεγονός ότι έχουμε θρυνήσει τουλάχιστον δύο ανθρώπους, έχουν σημειωθεί πολλά ατυχήματα, αποτελεί εστία μόλυνσης και εγκυμονεί μια σειρά από κινδύνους, κανένας δεν έχει κάνει τίποτε. Θεωρώ ότι θα έπρεπε να έχουν πάρθει κάποια μέτρα και το κτίριο αυτό να δίνει και κάπως διαφορετικά. Υπάρχουν διάφορες οικαστικές καταστάσεις που μπορούν να τις φτιάξουν και να δημιουργηθεί το κτίριο να είναι πολύ όμορφο εδώ στο λιμάνι. Άσχημο. Σίγουρα δεν είναι καλύτερο. Πολύ άσχημο. Πολύ συχνά, όταν τα σχολεία είναι ανοιχτά, παιδιά όλων των ηλικιών βρίσκονται κάποια πρωινά ή στο πλαίσιο εκδρομών σε αυτούς εδώ τους χώρους. Η πρόσβαση είναι αρκετά δύσκολη, επικίνδυνα ό,τι έχει απομείνει από τα σκαλιά, όπως μπορείτε να δείτε. Και πέρα από το χθεσινό περιστατικό και ό,τι είχε συμβεί ξανά στο παρελθόν, ο κίνδυνος είναι κάτι περισσότερο από μεγάλος. Να μην δημιουργούνται αυτά τα προβλήματα, γιατί η πόλη είναι πάρα πολύ ωραία, έχει πάρα πολύ όμορφα τοπία και είναι κρίμα να τέτοιο καιρό, την εποχή που υπάρχουν αυτή τη στιγμή τουρισμός κλπ, να μπαίνουν τέτοιες ειδήσεις. Είδαμε το πρώτο θέμα της ενημέρωσής σας, που είχε να κάνει με τον αγροτικό τομέα και τα όσα προανήγγειλε ο κύριος Βορύδης. Είπαμε, μένει να τα δούμε να γίνονται πράξη. Οι αγρότες όμως ξεσηκώθηκαν ζητώντας λύσεις και απαντήσεις στα αιτήματά τους. Γενική πελοποννησιακή κινητοποίηση στην Τρίπολη, με πολλά να είναι εκείνα που σημειώθηκαν και στην πορεία τους προς τον Ελγά. Μια δυναμική παράσταση διαμαρτυρίας με πορεία στους δρόμους της Τρίπολης και με κατάληξη στα γραφεία του ΕΛΓΑ πραγματοποίησαν οι αγρότες στην πανπελοποννησιακή σημερινή τους κινητοποίηση. Με 1000 όλους πατάτες. Την πατάτα την πούλησα από 10 μέχρι
όσα προβλέπονται, αλλά τελικά δεν καλύπτονται από το γράμμα του κανονισμού, τέθηκαν από τους αγρότες. Μην σκεφτούν να ιδιωτικοποιήσουν την ασφάλεια του ΕΛΓΑ και να πάμε όπως ασφαλίζουμε το αυτοκίνητο, θα έχουμε άλλα ξεπερδεμάτα. Το λέμε ξεκάθαρα. Και εσείς, όπως αυτή τη στιγμή υγείστε εδώ πέρα με τη θέση που έχετε, θέλουμε να μεταφέρετε αυτό το πράγμα πάνω. Ότι τελειώσαν τα ψέματα και η κοροϊδία και ο εμπερισμός. Που δεν είναι μόνο αναχρονιστικός, είναι και αντιδραστικός. Είναι αντιδραστικός στο συμφέρον του μικρού αγρότη. Να αλλάξει εδώ και τώρα. Να πληρώνονται οι αγρότες με 100% αποζημίωση τη ζημιά που έχουν πάθει. Χωρίς μακρεμού, χωρίς 20 και 30, χωρίς θα δούμε. Χωρίς να μετράμε τις μέρες, αν μία μέρα πριν ήταν ανθός και την άλλη μέρα ήταν κακός. Γιατί είναι κοροϊδία αυτό το πράγμα, να το λέω ελληνικά. Είναι κοροϊδία να σκαμπλέει στις 15 ήταν ανθός και στις 16 είναι κακός. Και να το μετράμε σε μία ώρα. Καταρχήν είναι αντιεπιστημονικό, γιατί εδώ υπάρχουν επιστήμονες. Είναι αντιεπιστημονικό αυτό που λένε. Τα ζητήματα τέθηκαν αναλυτικά, επιτάπητος και εκείνο με τις ζημιές στις ελιές αλλά και τη δακοκτονία. Δεν έχουν πεθάνει μέχρι να το ζημιωθούμε. Λοιπόν, εχθές είχαμε συνάντηση με τη δακοκτονία, η οποία εξαιρεί τον κάμπο του άνθρωπου που δεν έχει παραγωγή. Πολλοί από τα κανάλια τραβήξαν την παραγωγή που έχει. Ο ΕΛΓΑ δεν έχουμε πάθει ζημιά. Η δακοκτονία. Δεν έχουμε πανδημία και έχουμε καρπό. Τα κουμπίλια δεν έχει καρπό για να δείξουμε ποιος δουλεύει ποιον. Και τελικά να πούμε, ο Αλγάνης δεν έχει αποζημιώσει καθόλου. Τίποτα την ελληνική παραγωγή. Πότε. Την ελληνική ποτέ. Ποτέ. Και σας λέω και να είναι και σε εσάς γνωστό. Εμείς είμαστε σήμερα στον δρόμο. Κάποιοι συνάδελφοι μας βλέπουν από τα κανάλια και μας δουλεύουν. Θα είναι αύριο και εκείνοι στον δρόμο υποχρεωτικά διαδιαλυθούν και θα είσαστε κι εσείς. Για να χάσετε τη δουλειά σας. Θα τα πάει στον ιδιωτικό τομέα και όσοι δεν προλάβετε να πάρετε σύνταξη. Κοντά θα έρθετε, να το ξέρετε. Βοηθάτε για να το πάμε όλοι μαζί το τρένο πιο κάτω. Αλλιώς θα πάμε όλοι για φούντο. Ευχαριστώ. Να πω και εγώ, πήγαινε μας. Λοιπόν, αυτό που γίνεται σήμερα σε όλη την Ελλάδα, αυτό το όλοι οι αγρότες που είναι στις περιφέρειες και στις και αυτοί, είναι ένας λόγος ότι από το 2011 δεν έχει χρηματοδοτηθεί από το κρατικό προϋπολογισμό ούτε ένα ευρώ. Είναι δικά μας λεφτά, προπληρώνουμε και δεν αποζημιωνόμαστε. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερο, το μεγάλο θέμα είναι η ιδιωτικοποίηση που επιχειρείται να γίνει. Αν δεν υπήρχε ο κορονοϊός, θα είχε περάσει η ιδιωτικοποίηση. Είναι άσχημο, το είπε και ο συνάδελφος εδώ. Είναι και για εσάς τους εργαζόμενους εδώ. Ότι δεν είναι αρμόδιοι και δεν είναι αρμόδιοι. Να το κλείσουνε. Άμα δεν είναι αρμόδιοι. Εμείς ξεκαθαρίσαμε. Ούτε ιδιωτικοποίηση θα δεχτούμε, ούτε περισσέρωση και καταστροφή στα χωράφια μας. Αυτά από τους αγρότες που δίνουν τη δική τους μάχη, όμως μάχη δίνεται και στην αυτοδιοίκηση για διάφορα ζητήματα. Κυριαρχούν τελευταία αυτά των υποδομών και υπόθεση του δρόμου Καλαμάτα Ριζόμυλος. Μαζί μας ο επικεφαλής της παραδέξης ανοιχτός Δήμος Ενεργή Πολίτες, ο κ. Μανώλης Μάκαρης. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Κύριε Μάκαρη, δρόμος, μελέτες, προοπτικές, πολλά και τα ανοιχτά ζητήματα στο Δήμο Καλαμάτας. Εγώ θα ξεκινήσω με το δρόμο Καλαμάτα Ριζόμυλος. Γιατί δεν μπορούσατε να τα βρείτε και να κατεβάσετε μια συγκεκριμένη πρόταση και να υπάρχει και μια συγκεκριμένη απόφαση? Γιατί τώρα δεν υπάρχει απόφαση από την πλευρά του Δήμου Καλαμάτας. Είναι πάρα πολύ άσχημο το ότι δεν υπάρχει απόφαση. Εφόσον η μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων ήταν για το συγκεκριμένο δρόμο, έπρεπε επί αυτού του δρόμου να συζητήσουμε και επί αυτού του δρόμου να αποφασίσουμε τις οποιασδήποτε προτάσεις τις οποίες προτείναμε. Ήταν τακτικισμός των μειοψηφίων να μην υπάρξει απόφαση? Όχι. Αντίθετα, η άποψη της Δημοτικής Αρχής ποια ήταν? Να πάει κατά της ίδιας της μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Δηλαδή κατά της Μεσόγειας Χάραξης. Δηλαδή και το Υπουργείο κάνει λάθος και η κυβέρνηση κάνει λάθος. Όλοι κάνουν λάθος. Και πρέπει να γυρίσουμε σε κάτι το οποίο αποδείχτηκε ότι δεν είναι σωστό, δηλαδή στην παραλιακή χάραξη. Εμάς το θέμα της εισήγησής μας ήταν η μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων για την συγκεκριμένη χάραξη, τη Μεσόγεια χάραξη. Συμφωνείτε εσείς με τη συγκεκριμένη μελέτη, έτσι όπως ήρθε αυτή στο Δημοτικό Συμβούλιο? Εν πωλής συμφωνούμε. Και καταθέσαμε τη δική μας παρέμβαση, η οποία, τι λέει η παρέμβαση αυτή? Ότι πρέπει να δούμε την κίνηση διαμέσου του ασπροχώματος. Δηλαδή, υπάρχει ο φόβος με την προτινόμενη μελέτη, όλη η κατεύθυνση των οχημάτων, μάλλον ο όγκος της κυκλοφορίας, να κατευθύνεται προς το ασπρόχωμα.
Δηλαδή να έχουμε μια αυξημένη διαμπερή κυκλοφορία στο σπρώχωμα. Αυτό είναι, δεν είναι καλό για, για τη συγκεκριμένη περιοχή. Και προτείναμε να χρησιμοποιηθεί επιτέλους ο περιμετρικός δακτυλίος. Δηλαδή ο περιμετρικός δακτυλίος, άμα πάτε στον περιμετρικό, θα δείτε ότι υποχρησιμοποιείται. Να, δεν είναι τόσο η κυκλοφορία. Δηλαδή δαπανήθηκαν πολλά χρήματα και βλέπουμε έναν άδειο δρόμο. Εμείς τι είπαμε, να ελευθερωθούν τα διόδια, τα πλευρικά διόδια του περιμετρικού δακτυλίου και να έχουμε και ουσιαστικά να οδηγούνται προς τα εκεί όσοι θέλουν να μπουν στο κέντρο της Καλαμάτας. Το θέμα είναι με αυτές τις τροποποιήσεις μπορούν να περάσουν, ακόμα και οι δικές σας τροποποιήσεις, ή υπάρχει μια συγκεκριμένη απόφαση από πλευρά του Υπουργείου. Το θέτω αυτό, γιατί αν θα πάμε σε έναν διαφορετικό δρόμο σε σχέση με αυτόν που προτείνει το Υπουργείο, φαντάζομαι ότι δεν θα υπάρχει και εκεί συμφωνία. Εμείς είπαμε μία μικρή βελτίωση. Δεν αλλάζουμε τη χάραξη, μία μικρή βελτίωση. Νομίζω ότι το Υπουργείο το είδε θετικά και ο κύριος Καρνέσης το είδε θετικά για την αυξημένη, για να χρησιμοποιηθεί ακόμα περισσότερο ο περιμετρικός, για να μην διοχετευθεί η πολλή κίνηση στο ασπρόχωμα. Ναι. Τώρα πώς θα διεκδικηθεί η υπόθεση δρόμος. Σας ρωτάω γιατί αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει απόφαση. Έτσι θα φύγει η κατάσταση. Από εκεί πέρα είναι στην αρμοδιότητα του Υπουργείου να κρίνει, να εξετάσει τις προτάσεις που κατατεθήκαν. Δηλαδή έχουμε προτάσεις σχεδόν από όλες τις παρατάξεις αντιπολίτευσης. Αλλά δεν έχουμε καμία πρόταση από την πλευρά της Δημοτικής Αρχής. Νομίζω. Η οποία επιμένει στην παραλιακή χάραξη, η οποία έχει ουσιαστικά εκ των πραγμάτων ουσιαστικά δεν υφίσταται πλέον. Νομίζω υπήρξαν προτάσεις από την πλευρά της Δημοτικής Αρχής. Ναι, να σας πω λίγο την πρόταση. Εν ολίγης τι λέει, ότι πρέπει να δημιουργηθεί ένας δρόμος για να πηγαίνουμε γρήγορα στο αεροδρόμιο και αυτός ο δρόμος πώς πρέπει να είναι ήπιας κυκλοφορίας και να πηγαίνει από το κόμβο του Ζαφύρη στα Κάρτ και ύστερα να ανεβαίνει στο αεροδρόμιο. Δηλαδή, ο καθένας καταλαβαίνει ότι αυτός ο δρόμος δεν εξυπηρετεί. Παραλιακή χάραξη υπάρχει, παραλιακός δρόμος υπάρχει στην Δυτική Παραλία, ο οποίος μπορεί να αναβαθμιστεί, μπορεί να βελτιωθεί. Αυτό λέμε. Κρατάω αυτά τα ζητήματα. Πάμε λίγο στην υπόθεση των πολεοδομικών μελετών και σας ρωτάω εδώ γιατί δεν φάνηκε να είσαστε και πολύ θετικός στο να γίνει αυτό το βήμα με τις πολεοδομικές μελέτες. Γιατί? Ναι, υπάρχουν ήδη αρκετές πολεοδομικές μελέτες οι οποίες εκκρεμούν. Ναι, να συμφωνήσουμε σε αυτό. Όμως κάτι πρέπει να γίνει για να ξεκινήσουν και οι υπόλοιπες. Είναι μελέτες που έχουν διάρκεια 10 χρόνων, 15 χρόνων. Ίσως και παραπάνω, εγώ θα πω. Βλέπετε τι γίνεται στο ασπρόχωμα. Βλέπετε τι γίνεται στην. Τώρα τελειώνουμε στην Κυπούπολη μετά από τόσα χρόνια. Νομίζετε ότι στον καιρό της οικονομικής κρίσης αυτή είναι η προτεραιότητα. Η πρώτη προτεραιότητα. Ας ανοίξουμε κάποια μέτωπα όμως, τουλάχιστον να τρέξουν κάποιες διαδικασίες. Ήδη υπάρχουν πολλά ανοιχτά μέτωπα. Πιστεύουμε ότι δεν χρειάζεται να ανοίξουμε και άλλο μέτωπο. Μιλάμε τώρα για 500.000 ευρώ που κάνει η συγκεκριμένη μελέτη. Υπάρχουν τεράστιες ανάγκες στο Δήμο Καλαμάτας. Αλλά και αναπτυξιακά όμως τη βλέπω, επειδή βλέπω και τις εικόνες. Και αναπτυξιακά είναι μια υπόθεση που φαντάζομαι ότι είχατε συμφωνήσει και εσείς προεκλογικά ότι πρέπει να την αγγίξει ο Δήμος Καλαμάτας. Σαφώς. Και προς την Ανατολική Παραλία και προς τη Δυτική Παραλία. Γιατί είναι πράγματα που σιγά σιγά πρέπει να τα δούμε για το πώς θέλουμε την ανάπτυξη της Καλαμάτας και προς τα που βλέπετε και εσείς τη χαρακτηριστική εικόνα. Σαφώς το θέμα που δεν απαντήθηκε. Και εκεί ήταν η ένστασή μας, είναι πολεοδόμηση προς σε ποια κατεύθυνση. Δηλαδή, τι θέλουμε στην Ανατολική Παραλία. Θέλουμε να έχουμε το κακό προηγούμενο που υπάρχει σε άλλες περιοχές που έχουμε έντονη οικοδομική δραστηριότητα και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να χάνει η συγκεκριμένη περιοχή. Δηλαδή, καλά, αυτά θα τα δείξουν οι μελέτες, φαντάζομαι. Βεβαίως θα τα δείξουν οι μελέτες. Απλά επειδή δεν υπήρχε ένας συνολικός σχεδιασμός, δεν μας είπε η Δημοτική Αρχή τι σχεδιάζει να κάνει για την Παραλιακή, για την Αβαρίνου. Δεν έχει ξεκαθαρίσει τι θα κάνει για την Αβαρίνου και ανοίγει καινούργια μέτωπα. Άρα λοιπόν, εμάς η αντίρρησή μας ήταν αυτή, ότι δεν έχουμε έναν συνολικό σχεδιασμό να ξέρουμε τι θα κάνουμε για την παραλία και τώρα ξεκινάμε ένα καινούριο μέτωπο. Να σας ρωτήσω λίγο και για τα ζητήματα της συνεργασίας, γιατί ουσιαστικά φτάνουμε στο ένα χρόνο παρουσίαση της Δημοτικής Αρχής, σιγά σιγά να το πω έτσι. Πώς είναι μέχρι τώρα τα ζητήματα της συνεργασίας και αν τελικά οι αντιπολιτεύσεις τείνουν
προς την συνεργασία ή βάζουν εμπόδια σε αυτή τη συνεργασία για να υπάρχουν λύσεις στα προβλήματα, γιατί αυτό είναι το βασικό, φαντάζομαι. Σίγουρα, σίγουρα. Οι λύσεις στα προβλήματα των δημοτών. Εμείς ως Δημοτική Παράταξη έχουμε συμμετάσχει σε όλες τις διαπαραταξιακές επιτροπές που έχουμε κληθεί. Σε όλες. Αντίθετα, υπάρχουν παρατάξεις οι οποίες δεν συμμετείχαν σε όλες τις διαπαραταξιακές επιτροπές. Εμείς αυτό που βλέπουμε είναι ότι η διαπαραταξιακή επιτροπή δεν έχει σημαντικό ρόλο. Για παράδειγμα, Καλαμάτα Ριζόμυλος δεν έπρεπε να έρθει στη διαπαραταξιακή επιτροπή. Δεν έπρεπε να το συζητήσουμε. Πέρασε από τη Δημοτική Επιτροπή Διαβούλευση. Άλλο η Επιτροπή Διαβούλευσης και άλλο η Διαπαραταξιακή Επιτροπή. Εφόσον υπήρχε μία διαφορετική άποψη από την άποψη του Υπουργείου, δεν έπρεπε να το αφήσει τελευταία στιγμή η Δημοτική Αρχή και να το παρουσιάσει έστω στην Επιτροπή Διαβούλευσης. Υπάρχει το θεσμικό όργανο το οποίο η ίδια η Δημοτική Αρχή και πολύ καλά έκανε να το θεσπίσει, που λέγεται Διαπαραταξιακή Επιτροπή. Μάλιστα. Ωραία, θα τα δούμε όλα αυτά και στη συνέχεια. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτές τις σημειώσεις. Νομίζω, πριν σας αφήσω, θέλω και ένα σχόλιο για την υπόθεση με τον κορονοϊό, γιατί φαίνεται, χρησιμοποιώντας και την επιστημονική σας ιδιότητα, ότι είμαστε σε έναν άλλον βηματισμό από εδώ και πέρα. Ανοίγει και ο τουρισμός. Πώς τα βλέπετε τα δεδομένα? Είναι πολύ καλή συγκυρία για την Ελλάδα, που δεν έχουμε κρούσματα κορονοϊού. Η επίπτωση ήταν πολύ χαμηλή στην Ελλάδα και στην Μεσσηνία ειδικότερα. Αυτό είναι ένα πολύ καλό για την Μεσσηνία, για τον τουρισμό μας. Από εκεί και ύστερα υπάρχουν κάποια αρνητικά σημεία όλο αυτό το διάστημα, και μιλάμε τα βασικά αρνητικά σημεία είναι ότι είχαμε επιδείνωση των υπόλοιπων ασθενειών και παθήσεων. Δηλαδή, επειδή υπήρχε το θέμα του κορονοϊού, οι άνθρωποι δεν κοιτάζανε τις υπόλοιπες παθήσεις. Αυτό είναι ένα θέμα. Το έχουμε αναδείξει και έχουμε πει ότι χρειάζεται να κοιτάζουμε τα πάντα. Προφανώς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Τώρα η ικανοποιητική αρχίζει να καταγράφεται η κίνηση και ειδικότερα η πρόθεση επισκεπτών να κάνουν διακοπές φέτος στην Καλαμάτα, καθώς οι Έλληνες κυρίως στρέφονται σε περιοχές όπου μπορούν να ταξιδέψουν με δικά τους μέσα. Η επανακίνηση του τουρισμού μαζί με το άνοιγμα και των περιφερειακών αεροδρομίων βρίσκει τους ξενοδόχους να αισιοδοξούν. Συγκρατημένη αισιοδοξία επικρατεί στους κόλπους των ξενοδόχων και στη Μεσσηνία, οι οποίοι βλέπουν σταδιακά την κίνηση για τα δεδομένα πάντα της υγειονομικής κρίσης του κορονοϊού να ζεσταίνεται. Ήρθαμε με πολύ κέφι ξανά στη δουλειά, ανοίξαμε ξανά τις πόρτες μας, έτοιμοι να υποδεχτούμε τον κόσμο. Και η αλήθεια είναι ότι μας εξέπληξε ευχάριστα το γεγονός ότι για τις πρώτες μέρες πραγματικά υπήρχε μεγάλη ζήτηση, είχαμε αρκετά καλή πληρότητα. Κατά κύριο λόγο με Έλληνες, που έτσι κι αλλιώς είναι οι πελάτες που στηρίζουν τουλάχιστον τον τουρισμό της Καλαμάτας τα περισσότερα χρόνια, οικογένειες με μικρά παιδάκια. Δεν ήταν εύκολο ούτε για μας από την αρχή, ούτε για τους επισκέπτες μας. Αυτό που είδαμε όμως είναι ότι υπήρχε πραγματικά πολύ καλή θέληση και από τους ίδιους να προσαρμοστούν στα νέα μέτρα. Εμείς πάλι από την πλευρά μας, με πολύ σωστή οργάνωση, έχοντας σαν κύριο μέλημα την ασφάλεια και των εργαζομένων βέβαια, αλλά κυρίως των επισκεπτών μας, φροντίσαμε να τηρήσουμε όλα. Από την πρώτη μέρα όλα τα πρωτόκολλα, όλες τις οδηγίες. Τα υγειονομικά πρωτόκολλα σε ένα βαθμό μοιάζουν με σταυρόλεξο για δυνατούς αλήτες. Ωστόσο, το στίχημα της επανεκκίνησης του τουρισμού μοιάζει να κερδίζεται. Βρισκόμαστε στο ξενοδοχείο Elite. Εδώ λαμβάνονται όλα τα απαραίτητα μέτρα προστασίας. Οι εργαζόμενοι με μάσκες, αντισηπτικά παντού και όλα όσα προβλέπονται. Οι περισσότεροι επισκέπτες δέχονται χωρίς καμία ένσταση τις οδηγίες αυτές. Ας πούμε, τους παραξενεύει το γεγονός ότι πρέπει να κάνουν check-in στις 3 η ώρα για να φύγουν στις 11. Πρέπει να μεσολαβήσει το ανάλογο διάστημα για να μείνουν κενά τα δωμάτια. Το γεγονός ότι στο φαγητό τους έχουν αλλάξει κάποια πράγματα. Σε όλους τους χώρους των ξενοδοχείων λαμβάνονται όλα τα απαραίτητα μέτρα προστασίας. Έτσι, οι πελάτες σίγουρα νιώθουν ασφαλείς. Το καθημερινό σέρβις που εμείς είχαμε στο ξενοδοχείο μας μέχρι τώρα από τις καμαριέρες μας δεν υφίσταται. Θα κάνουμε σέρβις στο δωμάτιο μόνο εφόσον μας το ζητήσει ο πελάτης. Μπορεί να είναι πλήρες σέρβις, μπορεί να θέλουν απλά κάτι μεμονωμένο, αλλά δεν μπαίνουμε πλέον στο δωμάτιο. Το μίνι μπαρ, ας πούμε, το ψυγιάκι μίνι μπαρ που είχε διάφορα προϊόντα προς κατανάλωση είναι πλέον άδειο.
μπαίνει υπάλληλος μέσα να το γεμίσει, δεν πιάνουν χέρια τα αντικείμενα. Βέβαια ενημερώνουμε από την αρχή, από την κράτηση ήδη, τον κόσμο για όλα αυτά. Σύν οι αποστάσεις εντάξει που τηρούμε στο εστιατόριο, στην πισίνα, στην παραλία, στα καθίσματά μας. Ο μπουφές που έχουμε στο εστιατόριό μας γίνεται πλέον, δεν είναι self-service, είναι κατά το ίμιση, δηλαδή σερβίρουμε εμείς τον κόσμο. Όλα αυτά κάνουν τους πελάτες να νιώθουν ασφαλείς και έτσι σταδιακά αρχίζουν να χτυπούν τα τηλέφωνα προκειμένου να γίνουν κρατήσεις και για τον Ιούλιο που μόλις ξεκίνησε, αλλά και για τον Αύγουστο, με την αισιοδοξία συγκρατημένη. Η Καλαμάτα άλλωστε αποτελεί το νούμερο ένα προορισμό και για έναν ακόμη λόγο, αφού κανείς μπορεί να έρθει ο δικός και σε λίγο χρόνο. Πραγματικά δεν χρειάζεται να μετακινηθεί κάποιος. Νιώθει μεγαλύτερη ασφάλεια με το να μπει στο αυτοκίνητό του και να έρθει σε 2,5 ώρες από την Αθήνα. Είναι σημαντικό, ανέκαθεν πλεονεκτούσαμε σε αυτό και από άποψη εξόδων, αλλά τώρα ένας λόγος παραπάνω για την ασφάλειά του. Αρκετές οι προσδοκίες και πάμε να τα δούμε. Τουριστικές προσδοκίες με μέτρο, είτε λόγω αποστάσεων είτε και λόγω λοιπόν, συγκυριών για το Δήμο της Καλαμάτας. Μαζί μας η Αντιδήμαρχος Καλαμάτας, κυρία Ελένη Ελφέρη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα στους ακροατές μας. Καλή δύναμη στον κόσμο του τουρισμού. Τι χρειάζεται, που θα υπηρετήσουν όλη αυτή τη διαδικασία. Πώς τα βλέπετε εσείς τα δεδομένα? Πολύ διαφορετικά τα περιμένατε και πολύ διαφορετικά φαντάζομαι ότι τα σχεδιάζατε στην όλη εξέταση των πραγμάτων στην αρχή της χρονιάς. Ναι, σε σχέση με το πώς ξεκινήσαμε. Εντάξει, είναι γεγονός ότι είναι ένα σοκ μεγάλο για όλους μας και για το κεφάλαιο του τουρισμού και για το Δήμο Καλαμάτας. Παρ' όλα αυτά, συνεκτιμώντας όλα αυτά που έχουν γίνει και βλέποντας και τις καταστάσεις πώς εξελίσσονται, εμείς έχουμε μια συγκρατημένη αισιοδοξία. Το κυρίαρχο μήνυμα που πρέπει να έχουμε και θέλω και από την εκπομπή σας σήμερα, κυρία Κανελόπουλε, να το δώσω, είναι ότι το πόσο θα επιτύχουμε. Κοιτάξτε, κανείς δεν περιμένει ότι ο τουρισμός φέτος θα είναι όπως πέρσι. Προφανώς. Κανείς δεν θα πιάσει τα στατιστικά, τα νούμερα, αυτά που είχαμε πέρσι. Αυτό δεν το. Δεν νομίζω. Η Καλαμάτα έχει χάσει και πολλά και από το μαθητικό τουρισμό που δεν υπήρξαν φέτος, τελειώσαν. Ασφαλώς. Σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια έχει καταγράψει. Κοιτάξτε, πάρα πολύ. Το θέμα είναι τώρα να μην κάνουμε ένα απολογισμό αρνητικό. Και εγώ έχω μια συγκρατημένη αισιοδοξία, αλλά θα εξαρτηθεί πάρα πολύ, κύριε Κανελόπουλε, από τη συμπεριφορά όλων μας και ιδιαίτερα των ανθρώπων που υπηρετούν στον τουρισμό σε σχέση με το πώς θα εξελιχθεί το επιδημιολογικό φαινόμενο. Αν, για παράδειγμα, η περιοχή μας, η Καλαμάτα, μέσα στον Ιούλιο ή μέσα στον Αύγουστο εμφανίσει πάρα πολλά κρούσματα, καταλαβαίνετε το πλεονέκτημα που έχει λόγω του ότι έχει μια σύντομη οδική πρόσβαση και μια οικονομική συμφέρουσα πρόσβαση, ενδέχεται να το χάσει. Άρα λοιπόν, αυτό που πρέπει κυρίαρχα να κάνουμε είναι να προσέξουμε πρώτα το κομμάτι το υγειονομικό. Είναι εξαιρετικά σημαντικό για όλους τους ανθρώπους που υπηρετούν στον τουρισμό να τηρήσουν τα πρωτόκολλα, να κάνουν αυτό που πρέπει, είτε αυτά είναι καταστήματα εστίασης είτε ξενοδοχεία. Χαίρομαι πάρα πολύ και συγχαίρω την προσπάθεια της περιφέρειας Πελοποννήσου, η οποία έβαλε τη διαδικασία να εκπαιδεύσει όσο τους ανθρώπους του τουρισμού και ιδιαίτερα αυτούς που ξέρω ότι υπάρχει πολύ μεγάλη συμμετοχή, ιδιαίτερα αυτούς οι οποίοι ήταν υποχρεωμένοι να έχουν αυτό το πιστοποιητικό, τέλος πάντων το Health First, έτσι, που είναι εξαιρετικά σημαντικό να έχουν αυτό το σήμα και για λόγους ουσιαστικούς, όχι μόνο για λόγους τυπικούς. Είναι εξαιρετικά σημαντικό, βέβαια θα ήταν καλό και οι υπόλοιποι που δεν έχουν αυτή την υποχρέωση εκτός των ξενοδοχείων και των καταλυμάτων να παρακολουθήσουν αυτή την εκπαίδευση, θα ήταν θετικό, θα ενίσχυε δηλαδή τις προσπάθειές τους και το τελικό αποτέλεσμα που θέλουμε. Άρα λοιπόν το κρίσιμο στοίχημα είναι να συνεχίσουμε να προσπαθούμε να παραμείνουμε ασφαλείς. Άρα πιστεύω πραγματικά ότι θα πάνε καλύτερα από ό,τι υπολογίζουμε. Να σας πω ότι ο αερολιμενάρχης, έτσι που έχουμε μια πολύ συχνή επαφή, την Παρασκευή έχουμε την πρώτη πτήση από Γερμανία, τις πρώτες δύο πτήσεις από Γερμανία. Γύρω στο 30% είναι οι πτήσεις του Ιουλίου. Δεν γνωρίζουμε τη συνέχεια. Εξαιρετικά σημαντικό ότι θα γίνει με τις πτήσεις από Αγγλία μετά τις 15 Ιουλίου, που ήταν ένα μεγάλο κομμάτι της κίνησης και της Καλαμάτας. Βέβαια, η Καλαμάτα στηρίζεται στον εσωτερικό τουρισμό, στις οικογένειες. Θα δούμε, θα ξεκινήσει και ο κοινωνικός τουρισμός, αλλά έχουμε μπροστά μας δρόμο. Οπότε, εάν το καλοκαίρι κερδίσουμε το στοίχημα το επιδημιολογικό, θεωρώ ότι ιδιαίτερα η Καλαμάτα
θα έχει και το Σεπτέμβριο και τον Οκτώβριο καλύτερους δείκτες. Ας το ελπίσουμε, αλλά τουρισμός είναι και υποδομές, εγώ θα πω. Και τώρα εδώ, βέβαια, στις υποδομές μας τα χαλάσατε λιγάκι, συνολικά. Δεν θα χαλάσω, κύριε Κανελόπουλο. Μην ανησυχεί κανείς. Το συμπληρώνω συνολικά σαν Δήμος Καλαμάτας και όχι σαν παρατάξη ή οτιδήποτε άλλο. Γιατί θα περίμενε κανείς να υπάρχει μια απόφαση από την πλευρά του Δημοτικού Συμβουλίου όταν διαπραγματεύεται ένα τόσο κρίσιμο θέμα όπως είναι ο δρόμος, το Καλαμάτα Ριζόμυλος. Και το λέω αυτό γιατί έφυγε η υπόθεση μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων χωρίς απόφαση. Ναι. Πώς το καταφέρατε? Ασφαλώς δεν είναι στα θετικά, αλλά δεν θα το αφήσουμε να είναι και να καταγραφεί και στα αρνητικά. Δεν θα αφήσουμε να γίνει ζημιά στη διεκδίκηση της πόλης, που είναι εξαιρετικά σημαντική. Είναι στόχευση, είναι πολύ υψηλός στόχος για το Δήμο Καλαμάτας και δεν είναι ένας επιπόλαιος στόχος ή ένας, να πω, μια επιδερμική προσέγγιση, έτσι για να πούμε κάτι. Κύριε Κανελόπουλε, επειδή ο τηλεοπτικός χρόνος πάντα είναι λίγος, θέλω να πω επιγραμματικά 2-3 πράγματα. Πρόταση είχατε? Ή πρότασή σας ήταν να είσαστε αρνητικοί απέναντι στη μελέτη? Όχι. Γιατί κανείς δεν κατάλαβα αν είσαστε θετικοί ή αρνητικοί με τη μελέτη. Ακούστε, ακούστε. Το λεκτικό που χρησιμοποιείτε σε αυτές τις περιπτώσεις των μελετών περιβαλλοντικών επιπτώσεων, των γνωμοδοτήσεων, συνήθως είναι θετικά με παρατηρήσεις ή αρνητικά. Αρνητικά σημαίνει δεν δεχόμαστε τίποτα. Εμείς ήταν σαφές το μήνυμά μας. Με τις παρατηρήσεις που είχαμε για την μελέτη, όπως ήρθε τουλάχιστον την πρόταση του Υπουργείου, που νομίζω ότι όλοι συμφωνούμε να μην την αναλύσουμε περισσότερο σε σχέση με τους λωρίδα πολλαπλών χρήσεων και άλλα θέματα που αντιμετωπίζει κτλ. Νομίζω ότι όλοι συμφωνούμε. Είπαμε ότι το έργο είναι εξαιρετικά σημαντικό για την ανάπτυξη της Μεσσηνίας, η οποία επηρεάζει και την Καλαμάτα. Ασφαλώς ο δρόμος προς την Πύλαιο πρέπει να γίνει. Υπάρχει άλλη σκέψη στο μυαλό μας. Αυτό όχι, όχι, φάνηκε. Θα σας πω γιατί φάνηκε. Και είπαμε μάλιστα ότι δεν γνωμοδοτούμε θετικά αυτή τη στιγμή. Βάζουμε κάποιες παραμέτρους που όλοι συμφωνούμε. Και πότε θα γιατί... γνωμοδοτήσετε? Δεν θα ξανάρθει η μελέτη? Δεν έχει σημασία, κύριε Κανελόπουλο, αυτό. Καμία σημασία δεν έχει. Καμία γνωμοδότηση, είτε θετική ή αρνητική, δεν ξαναφέρνει τη μελέτη πίσω. Εντάξει. Το μήνυμα όμως ήταν σαφές και νομίζω ένας έμπειρος διευθυντής όπως είναι ο κύριος Καρνέσης το έχει λάβει πολύ καλά και το μεταφέρει και πάρα πολύ καλά και έγινε και πολύ καλά γνωστό στο Υπουργείο ότι οι παρατηρήσεις οι δικές μας, αφενός που όλοι συμφωνούμε έχουν σχέση με τη βελτίωση της πρότασης του Υπουργείου που και οι ίδιοι παραδέχθηκαν ότι πράγματι χρήζει βελτίωσης σημαντικής και για να μην είναι αυτός ο δρόμος κουτσός και του λείπει η υπηρέτηση της αναπτυξιακής προοπτικής του Δήμου Καλαμάτας, θα πρέπει να συμπληρωθεί. Να συμπληρωθεί κατά έναν κλάδο, κατά έναν βραχείο, όπως θέλει να το πει ο καθένας. Ναι, και αυτά έλεγαν και οι μειοψηφίες. Γιατί δεν μπορούσατε να συγκλίνετε κάπου? Κοιτάξτε. Νομίζω ότι λίγο πολύ δεν βλέπω ορατές διαφορές πάνω στις προτάσεις. Και από τη μία ακούω. Έλεγα... Ναι, αντιδιαστολή προτάσεων και το λέω έτσι και πολεμική πάνω σε αυτό το θέμα, χωρίς να υπάρχει. Κύριε Κανελόπουλο, κοιτάξτε. Το ότι υπάρχουν διαφορετικές προτάσεις δεν σημαίνει ότι όλες οι προτάσεις είναι το ίδιο στοχευμένες, σκόπιμες, πρόσφορες και υπηρετούν αυτό που ψάχνουμε σε τέτοιες περιπτώσεις. Και τι ψάχνουμε σε τέτοιες περιπτώσεις? Ένας δρόμος να είναι ασφαλής, να είναι λειτουργικός, να μοιράζει τη τοπική κυκλοφορία όπως πρέπει, να υπηρετεί την αναπτυξιακή στόχευση μιας περιοχής, γιατί αυτά δεν γίνονται και πολύ συχνά. Άρα λοιπόν δεν είναι οι ίδιες οι προτάσεις. Αυτό είναι βέβαιο. Το ότι έχουν όλη πρόταση δεν αρκεί. Κύριε Κανελόπουλε, εγώ θέλω να αναφερθώ στην πρόταση του Δήμου Καλαμάτας. Η πρόταση του Δήμου Καλαμάτας, του Δημάρχου, όπως παρουσιάστηκε, δεν είναι μόνο του Δημάρχου. Είναι μια πρόταση η οποία προήλθε από μια επεξεργασία εδώ και πάρα πολύ καιρό. Και το λέω αυτό επειδή, ξέρετε, είναι πάρα πολύ εύκολο να βγαίνουμε με δηλώσεις, ανακοινώσεις και αρθρογραφίες βαρύγδουπες, εν πολύ υβριστικές, που λιδωρούν ότι ξέρετε, δεν ξέρετε τι σας γίνεται και τι είσαστε εσείς, δεν είσαστε μηχανικοί και τι είναι αυτό που φέρετε. Αν να μην πιστέψει κανείς ότι έκατσε είτε ο Δήμαρχος, είτε η Αλιφαίρη, είτε οποιοδήποτε πολιτικός ιερετός και τράβηξε μια γραμμή πάνω στο χάρτη. Ο Δήμος Καλαμάτας επεξεργάστηκε εδώ και 6 μήνες και να μην σας πω και περισσότερο, νομίζω ότι ο Δήμαρχος από τον Νοέμβριο, από τον Νοέμβριο του 19 είχε κάνει την πρώτη νίκη στο Δημοτικό Συμβούλιο, βλέποντας μπροστά μας τις εξελίξεις ότι έρχεται μία πρόταση για την βελτίωση του υφιστάμενου δρόμου Ασπρόχωμα Μεσίνη, έτσι, ως πρώτο στάδιο του δρόμου Ριζόμυλος Πύλος,
είχε εδώ και πάρα πολύ καιρό ξεκινήσει τη διαδικασία να επεξεργαστεί μια πρόταση με όλες τις ειδικότητες που απαιτείται να υπάρχουν σε τέτοιες επεξεργασίες. Εγώ δεν λέω ότι είναι μια μελέτη αυτή τη στιγμή, οριστική μελέτη, όπως είναι ο τεχνικός όρος, όμως είναι μια πρόταση η οποία είναι πολύ σταθμισμένη, εξαιρετικά σταθμισμένη, έχει λάβει υπόψη τους πάρα πολλούς παράγοντες, είναι μια πρόταση η οποία με τα βεβαιότητας σε σύγκριση με οποιαδήποτε άλλη ακούστηκε και δεν θέλω να μπω σε περισσότερες λεπτομέρειες, υπηρετεί την αναπτυξιακή πρόταση του Δήμου Καλαμάτας. Δεν είναι μια πρόταση ότι ναι, επειδή είχαμε μια παλιά παραλιακή χάραξη, ας κάνουμε ακόμα να έχουμε μια παραλιακή. Δεν είναι αυτό. Είναι μια πρόταση... Συζητάμε για την παραλιακή, συζητάμε για κάτι διαφορετικό. Συζητάμε για κάτι διαφορετικό. Αυτό δεν σημαίνει αυτό το διαφορετικό. Το διαφορετικό συνεχίζει να υπάρχει. Mm-hmm. Με τις βελτιώσεις που όλοι συμφωνήσαμε. Mm-hmm. Και τις παραδέχθηκε και ο κύριος Καρνέζης. Συζητάμε για τη συμπλήρωση αυτού του δρόμου και από την ώρα, κύριε Κανελόπουλο, που το Υπουργείο συζητά πραγματικά αυτή τη συμπλήρωση, γιατί όλοι συμφωνήσαμε ότι η Καλαμάτα κουτσουρεύεται αναπτυξιακά από την βελτίωση απλώς του υφιστάμενου δρόμου σε σχέση με οποιαδήποτε άλλη προηγούμενη συζήτηση επ' αυτού. Για ποιο λόγο, εγώ δεν κατανοώ, για ποιο λόγο να μην τη συζητήσουμε σε αυτή τη φάση, δηλαδή από την ώρα που το Υπουργείο δέχεται να τη συζητήσει και να την εντάξει στο σχεδιασμό αυτού του έργου. Κοιτάξτε, δεν είναι οι ίδιες οι προτάσεις. Μπορούσαν όμως να συμπτυχθούν, εγώ θα πω, και θα μπορούσε να υπάρξει ένα κοινό αποτέλεσμα. Συμφωνώ γιατί μαζί ήταν σας. Πολύ πιο ωραίο να πήγαινε μια ομόφωνη συμφωνώ απόφαση μαζί σας. Και πιο συνολική. Θα ήταν πολύ πιο δυνατό το μήνυμα στο Υπουργείο. Αυτό δεν σημαίνει ότι και αυτή τη στιγμή θα αφήσουμε να γίνει ζημιά σε αυτόν τον σημαντικό στόχο του Δήμου Καλαμάτας. Θα ήταν πολύ καλύτερο. Δεν θέλω να μπω αυτή τη στιγμή, δεν θέλω να επιτείνω mm-hmm. τις εντάσεις. Οφείλω όμως να πω, κύριε Κανελόπουλε, ότι ο Δήμαρχος και στο Δημοτικό Συμβούλιο από τον Νοέμβριο του 19 και στη συνέχεια στην διαπαραταξιακή που συζήτησε για αυτό το θέμα δύο μήνες πριν με τηλεδιάσκεψη είχε περιγράψει αυτή την πρόταση και φυσικά την έδωσε και με συνδυασμό στην Επιτροπή Διαβούλευσης. Τώρα, ανεξάρτητα από τον τρόπο που τέθηκαν οι προτάσεις, θέλω να το πω αυτό, οι προτάσεις των επικεφαλής των άλλων παρατάξεων. Ανεξάρτητα με τον τρόπο που τέθηκαν πολιτικά, που για μένα δεν είναι δόκιμος και τέλος πάντων είναι και απρόσφορος και αναποτελεσματικός σε συνέντευξη τύπου. Εμείς τις εξετάσαμε αυτές τις προτάσεις. Και τις απορρίψατε. Τις εξετάσαμε. Υπάρχουν σημαντικά. Κοιτάξτε, κάθε πρόταση μπορεί να έχει κάτι θετικό. Δεν σημαίνει ότι επειδή μπορεί να γίνει ένας δρόμος, είναι εφικτός, σημαίνει ότι ικανοποιεί όλα τα ζητούμενα που μπορεί να έχουμε από αυτό το δρόμο. Ο δρόμος που προτείναμε εμείς ικανοποιεί όλα τα ζητούμενα. Είναι ένας δρόμος που τον προβλέπει το γούπουσο της Καλαμάτας. Δηλαδή, όλοι αυτοί που διατείνονται ότι θέλουν την ανάπτυξη την τουριστική της δυτικής παραλίας θα πρέπει να γνωρίζουν ότι θα έρθει κάποια στιγμή που αυτό το δρόμο θα τον αναζητήσουμε και θα τον επιδιώκουμε. Άρα λοιπόν, γιατί να μην τον φτιάξουμε πολύ νωρίτερα. Διαφωνούμε ριζικά και κάθετα με το να πάμε όλη την κίνηση στη νέα είσοδο και να μην μοιραστεί όπως προτείνει ο συγκερασμός της άποψης του Υπουργείου και της δικής μας πρότασης κανονικά. Και δεύτερον, διαφωνούμε, κύριε Κανελόπουλο, και αυτό πρέπει να το ακούσουν. Διαφωνούμε με το να φτιάξουμε κάθε τους δρόμους, να φέρουμε την κίνηση από το αεροδρόμιο ή από την Πύλο στον υπάρχοντα παραλιακό δρόμο της Δυτικής Παραλίας, είτε στα Χάρτη είτε πιο πέρα παράλληλα από τον Άρη. Αυτό είναι ένα μοντέλο παροχημένο. Να. Δηλαδή θα πάμε να φτιάξουμε μια ακόμα Ναυαρίνου, φανταστείτε ξενοδοχεία, που μπροστά τους περνάει ένας δρόμος μεγάλης κυκλοφορίας. Δεν είναι αυτό το μοντέλο. Επιλογές είναι αυτές και θα κληθούν, φαντάζομαι. Όλοι, όχι. Εγώ πιστεύω ότι αυτό πρέπει να κατανοηθεί από όλους. Το μοντέλο είναι ότι ο νυν παραλιακός δρόμος της Δυτικής Παραλίας θα πρέπει να μετατραπεί σε έναν δρόμο, ποδηλατόδρομο, πεζόδρομο κτλ. Και να φτιαχτεί μια παράλληλη Κρήτη, να σας το πω. Αν αυτή είναι Ναυαρίνου, θα φτιαχτεί μια παράλληλη Κρήτη. Εδώ δεν μπορείτε να ανοίξετε την Κρήτη, θα πάω να φτιάξουμε άλλη Κρήτη. Δεν το λέτε αυτό. Τα βήματα έχουν γίνει. Αλλά όταν ακούω για τα επόμενα 10-25 χρόνια. Μπορούμε, κύριε Κανελόπουλε. Ακούω εκφάνσεις τέλος πάντων και προτάσεις ότι δεν υπάρχει συνολικό σχεδιασμό, μας είπε ο κύριος Μάκαρης νωρίτερα. Μα τι λέτε, κύριε Κανελόπουλε. Βήματα πρέπει να γίνονται. Θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα όταν συζητάμε στην αυτοδιοίκηση. Τι σημαίνει δεν υπάρχει συνολικό σχεδιασμό. Η Καλαμάτα έχει γενικό πολεοδομικό σχέδιο. Γιατί άκουσα που είπε, μα λέει θέλουν να ανοίξουν την Κρήτη και δεν μας είπαν να τα κάνουν την Ναυαρίνου. Μα το γούπουσο της Καλαμάτας προτείνει για την Ναυαρίνου και λέει ότι είναι δρόμος πεζών και αναψυχής. Με κάποιες θύλακες που μπορούν να κυκλοφορούν και να επιστρέφουν προς τα πίσω. Δηλαδή δεν το κατανοώ αυτό. Ίσως
Ξέρετε, και να το πω τώρα για μας, ίσως θα πρέπει να υπάρξει μια, και θα το προτείνω και στον Δήμαρχο, να υπάρξει μια ενημέρωση όλου του Δημοτικού Συμβουλίου για το τι προβλέπει το γούπου σου, τι σημαίνουν αυτά. Είναι όροι πολλές φορές που δεν τους κατανοούμε όλοι ή δεν ξέρουμε τι σημαίνει στη συνέχειά τους η εκτέλεση αυτών των όρων. Ωραία, ξεκινάτε πάντως την υπόθεση και αυτό είναι πολύ σημαντικό, υιοθετικό και καταγράφεται. Το θέμα είναι ότι έχετε σε κρεμότητα και μια σειρά από άλλες πολεοδομικές μελέτες που δεν έχετε καταφέρει μέχρι τώρα να φέρετε αποτέλεσμα. Το ένα είναι αυτό. Και το δεύτερο είναι ότι η αντιπολίτευση σας κατηγορεί ότι δεν έχετε κάνει όλα όσα έπρεπε να κάνετε για να φτάσετε σε αυτό το στάδιο. Είτε σε επίπεδο, όπως είπα, συνολικού σχεδιασμού, ακούσαμε για διάβρωση ακτών, ακούσαμε για μελέτες που πρέπει να γίνουν για τον οικιστικό χώρο, για γεωλογικά, για όλα τα υπόλοιπα. Θα τα δείτε στην πορεία όλα αυτά. Και πόσο μπορεί να πάρει αυτή η πορεία, να πάρει 11 χρόνια που είπε προχθές, αν δεν κάνω λάθος, ο κ. Βασακίδης. Ή 15-20 που μας είπε ο κ. Κοσμόπουλος. Υπάρχει αυτό το προηγούμενο, δηλαδή ότι πολλές φορές οι πολεοδομικές μελέτες διαρκούν τόσα πολλά χρόνια. Πολλοί είναι οι λόγοι, οι παθογένειες της διοίκησης, η νομοθεσία αυτά που προβλέπει, οι συνεχείς ενστάσεις, τα συμφέροντα που θέλουν ή δεν θέλουν την πολεοδόμηση, αναλόγως ή και που τη θέλουν, όλα αυτά επηρεάζουν το χρονικό ορίζοντα μιας πολεοδόμησης. Εμείς θα σταθούμε, ο Δήμος Καλαμάτας πρέπει να σταθεί πάρα πολύ κοντά σε αυτή τη διαδικασία. Η πολεοδόμηση, η πολεοδομική μελέτη είναι αυτή που θα προτείνει ό,τι πρέπει να προτείνει. Δεν τη δίνει την κατεύθυνση. Δεν πάμε την ώρα που ξεκινάμε τη διαδικασία της διακήρυξης να πούμε πώς θα είναι το Α, πώς θα είναι το Β. Αυτό θα το πει η μελέτη. Αρκεί να είμαστε πολύ κοντά στη διαδικασία της μελέτης και να μπορούμε να ακούσουμε όλες τις απόψεις και να τις επηρεάσουμε. Έτσι, να τις επηρεάσουμε σε σχέση με το τι θέλουμε. Όσον αφορά αυτό που λέτε, αν υπάρξει γενικός αναπτυξιακός σχεδιασμός, κοιτάξτε. Η Καλαμάτα έχει γενικό πολεοδομικό σχέδιο. Και με αυτό μπορείτε. Άριστο. Χρειάζεται τροποποίηση, είναι μια άλλη κουβέντα. Χρειάζεται αναθεώρηση. Παρ' όλα αυτά, έχει πολεοδομικό σχέδιο, το οποίο αυτό, όταν καθορίζει η κυρία Κανελόπουλα τη χρήση τη γη, εδώ θα κάνουμε τουρισμό, εκεί θα κάνουμε αυτό, εκεί το άλλο, αυτό δίνει και την αναπτυξιακή προοπτική. Συμφωνούμε ότι θα πρέπει να γίνει μια μελέτη, θα σας έλεγα, προσέγγισης, και το είπε και ο Δήμαρχος, μια προσέγγισης της ενοποίησης έτσι λίγο με την παραλία της Μεσίνης. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να δούμε, ανατολικό-δυτικό Μεσίνη. Και γι' αυτό η δική μας πρόταση είναι εξαιρετικά σημαντική, γιατί ο δρόμος που προτείναμε εμείς να συμπληρώσει τον δρόμο του Υπουργείου θα δημιουργήσει την προϋπόθεση μαζί με τη μελέτη που εξελίσσεται αυτή τη στιγμή, που προβλέπει αυτή την ήπια γέφυρα στον Πάμισο, να συνεχιστεί μέσα στο πολυδηλατόδρομος, να υπάρξει μια σύνδεση με την Μεσίνη και υπάρχουν όλες οι προϋποθέσεις και νομίζω να σας πω... Πιστεύω ότι παρόλα αυτά που έχουν διαμειφθεί, τους υψηλούς υβριστικούς τόνους, υβριστικούς και το επαναλαμβάνω αυτό, από πολλούς από την αντιπολίτευση, θεωρώ ότι πρέπει να το ξανασυζητήσουμε, όχι επειδή πιστεύω το γεγονός αν έχει κάποια πρόταση 15-18, οι αριθμοί μετράνε στο τι το Υπουργείο θα λάβει υπόψη του και στο τι θα προχωρήσει. Εμείς, κύριε Κανελόπουλε, πιστεύουμε ότι και τώρα θα πρέπει να συζητήσουμε. Είναι συμφέρον όλων και συμφέρον και των αντιπολιτεύσεων να συμμετέχουν στο θετικό αποτέλεσμα. Θα πρέπει να το ξανασυζητήσουμε με έναν τρόπο πολιτικό μεταξύ των παρατάξεων. Από εκεί και μετά, βεβαίως, ασφαλώς όλες οι προτάσεις θα πάνε στο Υπουργείο. Ωραία. Αλλά είναι βέβαιο ότι, επειδή είμαστε σίγουροι ότι αυτή η πρόταση είναι η σωστότερη, η ορθότερη, η πιο σταθμισμένη και πατάει και πάνω σε υπάρχοντες δρόμους μάλιστα, και τεχνικά δηλαδή και οικονομικά θα είναι σε μέτρο τέτοιο που θα μπορεί να υλοποιηθεί, πιστεύουμε ότι θα προχωρήσει και εμείς αυτό θα το παρακολουθούμε πάρα πολύ στενά. Θα τα δούμε. Σε λίγο καιρό θα κρυθούν όλα αυτά. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Μένουμε στα του Δήμου Καλαμάτας για να δούμε τα όσα αποφάσισε η Οικονομική Επιτροπή για το ζήτημα της απαλλαγής τελών για τους επαγγελματίες που δραστηριοποιούνται και τις επιχειρηματίες στην Οδό Ιατροπούλου. Απαλλαγή δημοτικών τελών των επιχειρήσεων και επαγγελματιών που δραστηριοποιούνται επί της Οδού Ιατροπούλου από σιδηροδρομικού σταθμού έως νέδοντος λόγω εκτέλεσης των έργων. Το εισηγητικό είναι αυτό για το χρονικό διάστημα που θα διαρκεί το έργο. Ό,τι είναι και ο τίτλος του θέματος. Πιστεύω ότι οι άνθρωποι αυτοί πέσαν τα πάνδυνα, όχι μόνο οι επαγγελματίες, αλλά και οι συμπολίτες μας, σε μια εποχή εύκολη να γίνει το έργο λόγω της μη κίνησης. Λιγότερο μπορούμε να κάνουμε. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα ότι τους ανθρώπους τους ενισχύουμε ουσιαστικά, αλλά τουλάχιστον σαν συμβολική κίνηση συμφωνώ. Εκείνο που αναρωτιέμαι είναι
Αυτή την λογική θα την εφαρμόσουμε σε όλα τα έργα. Διότι υπάρχουν και άλλα έργα και θα υπάρξουν στο μέλλον. Σας έχει προβληματίσει πώς θα το αντιμετωπίσουμε αυτό? Δηλαδή αύριο θα ξεκινήσει η Αναγνωσταρά. Μεθαύριο ενδεχομένως η Κολοκοτρώνη. Και θα έχουμε και εκεί πιθανότητες ενοχλήσεων ή και παρατάσεων. Θεωρώ ότι πρέπει να γενικευθεί πλέον και θα πρέπει να προβληματιστούμε γι' αυτό, αν πρέπει να γενικευθεί. Εγώ συμφωνώ με τον κύριο Τζαμουράνη και πιστεύω ότι πρέπει να έρθει η εισήγηση στο Δημοτικό Συμβούλιο αυτό το θέμα. Δεύτερο ζήτημα είναι οι επαγγελματίες οι οποίοι είναι κοντά στους δρόμους αυτούς, στις διασταυρώσεις, 20 μέτρα πριν, 30 μέτρα μετά από τις διασταυρώσεις, και υφίσταται την ίδια φασαρία και την ίδια ταλαιπωρία. Και στα όρια του έργου δεν μπορούμε να πάμε παραπέρα από το έργο, ούτε ένα μέτρο. Άρα λοιπόν, το να λέμε στα 20 μέτρα, στα 30 ή στα 150 που λέω εγώ, είναι ανώκελο, γιατί δυστυχώς ο νόμος δεν μπορεί να το αιτιολογήσει. Τώρα να ξαναέρθουμε στα του τουρισμού, αφού από σήμερα τα βλέμματα είναι στραμμένα στα αεροδρόμια για το άνοιγμα και την απελευθέρωση των πτήσεων. Η πρόκληση μεγάλη με τον χαραλαμπογόγο να σημειώνει πως το σύστημα QR, δηλαδή ο στοχευμένος έλεγχος του τουρίστα, είναι η καλύτερη λύση που υπήρχε προκειμένου να υπάρχει άμεση διάγνωση, περιορισμός και ιχνηλάτηση τυχόν κρούσματων. Από την άλλη, να θέτει και το καμπανάκι στα 50 κρούσματα, αν εκεί οδηγηθεί η ημερήσια αναφορά. Μεγάλη πρόκληση χαρακτήρισε το άνοιγμα των συνόρων της Ελλάδας για τουρίστες από πράσινες χώρες ο λοιμοξιολόγος Χαράλαμπος Γόγος, μιλώντας στην τηλεόραση του Sky. Εξήγησε ότι ο σχεδιασμός που έχει γίνει είναι εξαιρετικός και το λέω εγχείρημα στο χαρτί, έχει σχεδιαστεί πάρα πολύ καλά, αλλά η εφαρμογή του στην πράξη είναι αρκετά δύσκολη και πολύπλοκη. Αυτό είναι το μεγάλο, η μεγάλη πρόκληση τώρα. Δηλαδή, ο σχεδιασμός είναι εξαιρετικός, θα μπορούσα να πω. Είναι πραγματικά ένα εγχείρημα το οποίο στο χαρτί πάνω έχει σχεδιαστεί πάρα πολύ καλά, νομίζω, για τα δεδομένα που υπάρχουν. Το θέμα είναι πώς θα εφαρμοστεί στην πράξη, γιατί είναι αρκετά δύσκολο, αρκετά πολύπλοκο. Αλλά νομίζω ότι θα καταφέρουμε. Το σύστημα αυτό με το QR, δηλαδή το να στοχεύσουμε τον τουρίστα, ο οποίος έχει μεγαλύτερη πιθανότητα, ας πούμε, να έχει κορονοϊό, γιατί δεν μπορούμε να το κάνουμε σε όλους, αντιλαμβάνεστε, ίσως ήταν η καλύτερη δυνατή λύση για να μπορέσουμε να. Είναι απόλυτα. Ο κύριος Γόγος είπε ότι είναι σίγουρο ότι θα αυξηθεί ο αριθμός των εισαγωμένων κρουσμάτων και επεσήμανε ξανά τη σημασία που έχει να εφαρμόζονται τα μέτρα αποφυγής συγκροτισμού. Ναι, θα παραπλασιαστεί. Είναι σίγουρο ότι με τα δεδομένα που έχουμε, το αριθμός των εισαγωμένων κρουσμάτων θα αυξηθούν. Έχουμε κρούσματα. Έχουμε ροή κρουσμάτων καθημερινώς, τη βλέπετε 10, 20. 25 είναι αρκετά κρούσματα, όχι σε αυτά που θα μας δημιουργήσουν πρόβλημα. Το R δεν έχει αυξηθεί, ας πούμε, είναι στα ίδια επίπεδα, γιατί έχει να κάνει γενικώς με τη διασπορά, για τον πολλαπλασιασμό σε σχέση με τον συνολικό πληθυσμό, καταλαβαίνετε κλπ. Οπότε η κατάσταση είναι σταθερή. Τώρα, βέβαια, τα πράγματα προφανώς είναι πιο δύσκολα και ανησυχητικά με την εισρωή τουριστών, γι' αυτό γίνονται και όλα αυτά εξάλλου. Πιστεύω ότι τηρώντας τα απαραίτητα μέτρα που τα έχουμε πει τόσες φορές, αυτό είναι πάρα πολύ βασική παράμετρος. Από την άλλη, σημαντικό είναι και το ζήτημα που έχει να κάνει με τον αριθμό των κρούσματων. Το μεγάλο στοίχημα τώρα είναι να έχουμε παρακολούθηση του κρούσματος εκεί που είναι. Δηλαδή, να έχουμε σαφή καταγραφή σε όλη τη χώρα. Υπάρχει χάρτη των κρούσματων και γίνεται. Το βλέπετε και ο κόσμος ενημερώνεται εκτός από εμάς. Δηλαδή, υπάρχει και ενημέρωση σαφής, γιατί ήταν και ζητούμενο αυτό και έγινε. Πού βρίσκονται τα κρούσματα, πού υπάρχουν τα κρούσματα. Αυτό δημιουργεί σαφώς την εικόνα. Πάνω από 50 πάντως είναι ένα θέμα, πρέπει να το αντιμετωπίσουμε διαφορετικά. Ο κλάδος της εστίασης προσπαθεί καθημερινά να βρει και πάλι τους ρυθμούς του και με τον τρόπο λειτουργίας του στη νέα εποχή του κορονοϊού που ζούμε. Τα ερωτήματα ακόμα παραμένουν αρκετά, ιδιαίτερα στα μέτρα ασφαλείας που θα πρέπει να τηρούν. Μια ενδιαφέρουσα εκδήλωση παρακολούθησαν οι επιχειρηματίες του κλάδου της εστίασης σε μια πρωτοβουλία του Επιμελητηρίου Αρκαδίας για την εφαρμογή υγειονομικών πρωτοκόλων για τον COVID-19. Σκοπός ήταν η παροχή πρακτικών οδηγιών προσαρμογής όπως αυτές αποτυπώνονται σε διεθνείς εθνικές συστάσεις και νομοθετημάτων σχετικά με τις διαδικασίες και τους χώρους απασχόλησης στο πλαίσιο της νέας πραγματικότητας που έχει δημιουργηθεί. Τα πολλά τα προβλήματα που έχουμε, φιλοξενούμε και την διευθύντρια εδώ του Τμήματος Υγιεινής, την κυρία Ξενοδημητροπούλου Μαρία, που θα μας αναπτύξει τα πάντα. Και φυσικά και στο τέλος θα έχουμε και ό,τι απορίες έχουμε να μπορέσει να μας λύσει. Έχουμε πρόβλημα, όλη η εστίαση έχει πρόβλημα, και με τα μέτρα και με την επιβίωσή της, και
με ό,τι άλλο συνεπάγεται αυτό. Εντάξει, εμείς πειθαρχούμε με τους νόμους, αλλά οι νόμοι από όταν ξεκινήσαμε, από όταν έγινε η επανεκκίνηση, μεταβάλλονται μέρα με τη μέρα. Όλο καινούργιες νομοθεσίες έχουμε. Και αν δεν τις έχουμε, εμείς αυτά ακούμε και αυτά συζητάμε. Γι' αυτό θέλουμε μία άποψη συγκεκριμένη, για να μπορούμε να βαδίσουμε και να είμαστε καθόλου ανώμημοι. Μπορεί ο κλάδος της θίαστης εδώ και λίγο καιρό να δραστηριοποιείται ξανά, ωστόσο αρκετοί είναι αυτοί που δεν γνωρίζουν ακριβώς ακόμη αν έχουν τοποθετήσει σωστά τα τραπεζοκαθίσματά τους. Μεσέ λοιπόν από αυτήν την ενημερωτική εκδήλωση είχαν την ευκαιρία να μάθουν τα πάντα για το πώς θα πρέπει να λειτουργούν την επιχείρησή τους. Να σας πω ότι αρχικώς πρέπει να προσέχουμε για να φτιάξουμε τα καθίσματα στο καταστημά μας. Πρέπει να προσέχουμε πρώτα τη συνολική δυναμικότητα του καταστήματος, δηλαδή για πόσα τραπεζοκαθίσματα έχει διοριστεί το κατάστημα αρχικά. Προσέχουμε την αναλογία πελάτη χώρου και προσέχουμε επίσης και τις αποστάσεις. Ο μέγιστος επιτρεπόμενος αριθμός πελατών προκύπτει από την αναλογία ενός πελάτη ανά 2,20 τετραγωνικά μέτρα. Είναι για τον εσωτερικό χώρο πάντα μιλάμε, έτσι. Οπότε μετράμε το εμβαδόν, το ωφέλιμο αδειοδοτούμενου πάντα καταστήματος, έτσι. Όχι όλο το κατάστημα, μην γίνονται παρανοήσεις. Το ωφέλιμο αδειοδοτούμενου χώρου και δηλώνουμε δια το 2 και το 2, δια το 2,2 τετραγωνικά μέτρα και προκύπτουν οι καθήμενοι που μπορούμε να βάλουμε. Την ευκαιρία να διαφημίζουν τον τόπο τους στην Κορινθία με τη δική τους ματιά είχαν οι κατοικοί της περιοχής μέσα από μια πρωτοβουλία του Υφυπουργού Ανάπτυξης και Επενδύσεων Χρήστου Δήμα. Το φωτογραφικό υλικό συγκεντρώθηκε και δημιουργήθηκε ένα ξεχωριστό βίντεο κάλεσμα Enjoy Κορινθία 2020 σε Έλληνες και ξένους για να επισκεφτούν την περιοχή και να περάσουν εκεί τις διακοπές τους. Και Υφυπουργός Ανάπτυξης και Επενδύσεων Χρήστος Δήμας ζήτησε πριν από λίγες εβδομάδες με ανάρτησή του στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης να του στείλουν οι φίλοι του φωτογραφίες από όλη την Κορινθία. Η ανταπόκριση ήταν πολύ μεγάλη. Συγκεντρώθηκαν περισσότερες από 1.000 φωτογραφίες και 600 email με τοπία ξεχωριστά και με τις κρυμμένες ομορφιές που μόνο οι άνθρωποι που μένουν εκεί γνωρίζουν. Το φωτογραφικό υλικό συγκεντρώθηκε και δημιουργήθηκε ένα ξεχωριστό βιντεάκι κάλεσμα Enjoy Κορινθία 2020 σε Έλληνες και ξένους για να επισκεφτούν την περιοχή και να περάσουν εκεί τις διακοπές τους. Συνειδητοποιούμε ότι ο τουρισμός έχει πληγεί σε πολύ μεγάλο βαθμό στην χώρα μας λόγω της πανδημίας του κορονοϊού. Σκεφτόμουν και εγώ πώς θα μπορούσα να συμβάλλω δημιουργικά σε αυτό το ζήτημα για να διαφημίσουμε τον τόπο μου, την Κορινθία και την Ελλάδα μέσα από αυτό το βίντεο. Η πρώτη σκέψη ήταν να δημιουργήσουμε ένα βίντεο συλλέγοντας φωτογραφίες. Αλλά αν συλλέγαμε φωτογραφίες από το διαδίκτυο, υπήρχαν ζητήματα με τα πνευματικά δικαιώματα. Και γι' αυτό απευθυνθήκαμε μέσω μιας ανάρτησης στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης στους φίλους μου στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης να μας στείλουν τις φωτογραφίες τους υψηλής ανάλυσης από τον νομό Κορινθίας από οποιοδήποτε σημείο και υπήρχε πολύ μεγάλη ανταπόκριση προς το οποίο λάβαμε. Είναι μια συλλογική προσπάθεια με μηδενικό κόστος, το οποίο θεωρούμε ότι αγκάλιασαν οι συμπολίτες μας στον νομό Κορινθίας σε πολύ μεγάλο βαθμό και πιστεύουμε ότι και με τη δική σας βοήθεια που το προβάλλετε αυτή τη στιγμή, αλλά και όλων, θα μπορέσει να ταξιδεύσει ακόμα και εκτός Ελλάδας. Να περάσουμε εμείς σε μία από τον κόσμο με 3-90 σενάρια για την επόμενη μέρα στην επέλαση πανδημίας και με 400 εκατομμύρια θέσεις εργασίας να κάνουν ήδη φτερά. Από την άλλη, εμείς θα δούμε και τα δεδομένα γύρω από την ευρωπαϊκή πράξη για την προσβασιμότητα. Το πλήγμα της πανδημίας του κορονοϊού στην παγκόσμια αγορά εργασίας αναμένεται να οδηγήσει σε μείωση των ωρών απασχόλησης κατά 14% το δεύτερο τρίμηνο του 2020. Τι σημαίνει αυτό?
Η Διεθνής Οργάνωση Εργασίας εκτιμά ότι ήδη χάθηκαν 400 εκατομμύρια θέσεις εργασίας. Το βασικό σενάριο προβλέπει 4,9% μείωση των ορών απασχόλησης ή την απώλεια 140 εκατομμυρίων θέσεων εργασίας. Το απεσιόδοξο σενάριο κάνει λόγο για 11,9% των εργασιακών ορών ή απώλεια 340 εκατομμυρίων θέσεων εργασίας. Οι γυναίκες απασχολούνται σε τομείς που έχουν πληγεί περισσότερο από την πανδημία. Εκπροσωπούνται σε μεγάλο βαθμό στην οικιακή εργασία, στην πρωτοβάθμια υγεία και στην κοινωνική μέρημνα. Και αυτό το βάρος της μη αμοιβόμενης φροντίδας, που είναι πάντα προνόμιο των γυναικών, έχει εντατικοποιηθεί από την πανδημία. Διατρέχουμε τον κίνδυνο να χάσουμε τα ελάχιστα κέρδη στην ισότητα των φύλων που καταγράψαμε τα τελευταία χρόνια. Η Αμερικανική Ήπειρος αποτελεί την περιοχή που έχει επηρεαστεί περισσότερο, καθώς εκτιμάται ότι έχει χαθεί το 18,3% των ορών εργασίας ή περίπου 70 εκατομμύρια θέσεις πλήρους απασχόλησης. Η προσβασιμότητα είναι προαπαιτούμενο για άλλα θεμελιώδη δικαιώματα όπως είναι η πρόσβαση στο χώρο εργασίας, στην εκπαίδευση, στις δημόσιες υπηρεσίες, στην ελεύθερη μετακίνηση και στον ελεύθερο χρόνο. Τα άτομα με αναπηρίες πρέπει να έχουν πρόσβαση σε όλα τα προαναφερόμενα σε ισότιμη βάση. Σήμερα 120 εκατομμύρια Ευρωπαίοι έχουν κάποια μορφή αναπηρίας, εν μέρη λόγω του αυξανόμενου ποσοστού ηλικιωμένων στο συνολικό πληθυσμό. Τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης είχαν τις δικές τους νομοθεσίες για την προσβασιμότητα. Αλλά τώρα υπάρχει Ευρωπαϊκή Πράξη για την Προσβασιμότητα, μια οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έχει ως στόχο να κάνει πιο προσβάσιμα προϊόντα και υπηρεσίες στην κοινή αγορά, απομακρύνοντας τα προβλήματα που προκύπτουν από τις διαφορετικές εθνικές νομοθεσίες. Η οδηγία καλύπτει smartphone, tablet και υπολογιστές, μηχανήματα έκδοσης εισιτηρίων, τηλεοράσεις και τηλεοπτικά προγράμματα, τραπεζικές υπηρεσίες και ATM, ηλεκτρονικά βιβλία, ιστοσελίδες διαδικτυακών αγορών και εφαρμογές σε κινητά. Τα κράτη-μέλη έχουν μέχρι το 2022 περιθώριο να εφαρμόσουν την οδηγία, να την ενσωματώσουν δηλαδή στην αντίστοιχη εθνική τους νομοθεσία. Υπό το βλέμμα του Νίκο Αναστόπουλου ξεκίνησαν οι δοκιμές για την ενίσχυση της Μαύρης Θύελλας. 26 ποδοσφαιριστές από τη Μεσσηνία και όχι μόνο βρέθηκαν στα Παλιάμπελα όπου και διεκδικούν με την παρουσία τους μια θέση στο ρόστερ. Καλώς έχονται των πραγμάτων, μέσα στην επόμενη εβδομάδα θα γνωρίζει η ομάδα της Καλαμάτας σε ποια κατηγορία θα αγωνίζεται. Υπό το βλέμμα του προπονητή Νίκο Αναστόπουλου, στο προπονητήριο στη θέση Παλιάμπελα στην Καλαμάτα, πραγματοποιούνται αυτό το τριήμερο δοκιμές νεαρών ποδοσφαιριστών στην προσπάθεια ενίσχυσης της Μαύρης Θύελλας για τη νέα αγωνιστική περίοδο. Κατά την πρώτη μέρα δοκιμών, περίπου 26 ποδοσφαιριστές στο πρόγραμμα του Νίκο Αναστόπουλου, διεκδικώντας μια θέση στην ομάδα. Το είχαμε προαναγγείλει τον περασμένο μήνα ότι θα γίνουν κάποιες δοκιμές για κάποιους παίχτες, είτε εκτός Καλαμάτας, είτε κοντά στην Καλαμάτα. Λοιπόν, σήμερα ξεκινήσαμε, σαν η πρώτη μέρα, κάναμε έτσι μια προπόνηση προσαρμογής και αύριο και την Παρασκευή θα τα δούμε τα παιδιά και αν κάποιο παιδί έχει τις προϋποθέσεις για να μείνει στην ομάδα θα τον κρατήσουμε, δεν είναι κλειστό κλαμπ. Οπότε με αυτό το πνεύμα θα συνεχίσουμε αυτές τις δύο μέρες. Το γεγονός πως η ομάδα δεν γνωρίζει σε ποια κατηγορία θα αγωνίζεται τη νέα ποδοσφαιρική περίοδο δυσκολεύει τον προγραμματισμό. Παρ' όλα αυτά, πάντες ελπίζουν πως θα πρετανεύσει η λογική και τη νέα χρονιά η ομάδα της Καλαμάτας θα αγωνίζεται στη Super League 2. Άλλο το να περιμένουμε δεν έχουμε άλλη λύση να κάνουμε. Δεν είναι μόνο ότι ποια κατηγορία θα παίξουμε, είναι και πότε θα αρχίσει το πρωτάθλημα. Είναι δύο βασικά πράγματα. Πότε θα ξεκινήσει, σε ποια κατηγορία θα είμαστε και πότε θα ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Είναι δύο βασικά. Πράγματα δεν είναι απασχολητή αλληλόγω μας, είναι και άλλες ομάδες. Ευελπιστούμε και πιστεύουμε ότι θα πριτανεύσει η λογική να παίξουμε στη Β' Εθνική. Αυτή τη στιγμή τώρα περιμένουμε και βλέπουμε. Ανεξάρτητα από την κατηγορία στην οποία θα κληθεί να αγωνιστεί τη νέα αγωνιστική περίοδο η ομάδα της Καλαμάτας, ο Νίκος Αναστόπουλος τόνισε πως η ομάδα θα σταθεί στο ύψος των περιστάσεων τιμώντας την ιστορία της. Όριμες σκέψεις. Με πάντα το στοιχείο που διακρίνει την Καλαμάτα, σαν σύλλογος μεγάλος που είναι, ιστορικός, έτσι θα πάμε, με βήματα σωστά και προσεγμένα και με λογική.
και όχι μεγάλα λόγια. Και ό,τι έχουμε να δηλώσουμε θα δηλώνουμε στο γήπεδο. Από το ποδόσφαιρο στο μπάσκετ, την αγωνιστική σεζόν, η ανδρική ομάδα μπάσκετ Καλαμάτα 80 θα συμμετέχει στο πρωτάθλημα τη πρώτη Κασιανό. Με τον Αλέξη Κορογόνα στον πάγκο για έκτη συνεχή χρονιά και έχοντας ήδη κάνει τα πρώτα μεταγραφικά τη βήματα, η τοπική ομάδα στοχεύει να πρωταγωνιστεί στη νέα σεζόν στο Μεσσηνιακό Πρωτάθλημα. Καλώς πέσεις. Μειώνοντας τον μέσο όρο ηλικίας και προωθώντας νεαρά ταλέντα από τις ακαδημίες της, θα πορευτεί στο νέο πρωτάθλημα της Α και Σκενόπ η ανδρική ομάδα μπάσκετ Καλαμάτα 80, έχοντας στον πάγκο της για έκτη συνεχή χρονιά τον Αλέξη Κορογόνα. Ενώ σε ό,τι αφορά το μεταγραφικό μέτωπο, οι πρώτες κινήσεις έχουν ήδη γίνει. Υπάρχει σαν πλάνο μια προσπάθεια να γίνει ανανέωση στο έμψυχο δυναμικό, όσο το δυνατόν μας το επιτρέπουν οι συνθήκες. Και οι παίχτες που αυτή τη στιγμή είναι διαθέσιμοι για να μπορέσουμε να το κατορθώσουμε αυτό. Θέλουμε να ρίξουμε το μέσο όρο ηλικίας, να συνεχίσουμε να προωθούμε νεαρά παιδιά στην αντρική ομάδα. Κάτι που αποτελεί άλλωστε τη φιλοσοφία του συλλόγου όλα αυτά τα χρόνια λειτουργίας του. Και έτσι έχουμε προχωρήσει στην προώθηση 5-6 νεαρών παιχτών από την παιδική και εφηβική ομάδα στο ρόστερ της αντρικής. Και πάνω σε αυτούς, με την παραμονή κάποιων έμπειρων παιχτών που υπήρχαν και πέρυσι και την προσθήκη 2-3 ακόμα έμπειρων παιχτών, να μπορέσουμε να χτίσουμε ένα ανταγωνιστικό ρόστερ που θα πρωταγωνιστήσει τη φετινή σεζόν. Οι αθλητές στο σύνολο θα είναι 15 με 16. Κυρίως είναι ντόπιοι αθλητές και οι δύο πρώτες μεταγραφές που έχουμε κάνει, ο Αναστασόπουλος ο Γιάννης και ο Χατζής ο Δημήτρης, είναι και αυτοί παιδιά ουσιαστικά της Καλαμάτας 80. Έπαιζαν για χρόνια στην ομάδα. Έφυγαν, έκαναν τον κύκλο τους σε διάφορες ομάδες, κυρίως της περιοχής αλλά και της Αθήνας, ο Δημήτρης ο Χατζής, και επέστρεψαν στην ομάδα μας. Η άνοδος των Καλαμάτα BC και δύο νακυπαρισία στην ΓΑΜΑ Εθνική αναμένεται να αλλάξει τις ισορροπίες στο ανδρικό πρωτάθλημα μπάσκετ και η νέα σεζόν, σύμφωνα με τον έμπειρο προπονητή, αναμένεται εξαιρετικά ενδιαφέρουσα. Είναι ευχάριστο το γεγονός ότι θα έχουμε άλλες δύο ομάδες της ΕΚΑΣ και ΕΝΟΠ σε εθνική κατηγορία, που σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή θα είναι τρεις. Σπάνιο πράγμα για την περιοχή μας να έχουμε τρεις ομάδες στη ΓΑΜΑ Εθνική. Αυτό βέβαια δεν ξέρω αν θα αποδυναμώσει το πρωτάθλημα του Α τοπικού ή θα το κάνει πιο ανταγωνιστικό, μιας και οι υπόλοιπες ομάδες που μείνανε πίσω θα είναι κατά μία έννοια ισόρροπες όσον αφορά τη δυναμικότητά τους. Τώρα μία πρόβλεψη για το επόμενο πρωτάθλημα δεν μπορεί να είναι ασφαλής, γιατί δεν ξέρουμε τι θα επακολουθήσει και από πλευράς καραντίνας που μπορεί να ξαναυπάρξει όπως ακούγεται κάποιο τέτοιο φαινόμενο. Δεν ξέρουμε πώς θα είναι οι αθλητές, αν ξαναγίνει μια καραντίνα πώς θα επανέλθουν οι αθλητές. Οι προπονήσεις θα συνεχιστούν μέχρι και το τέλος του μηνός για να ξεκινήσουν πάλι το Σεπτέμβριο εν ώψη του νέου πρωταθλήματος. Προσπαθούμε να ξεπεράσουμε αυτή τη δίμηνη, τρίμηνη καραντίνα και την πάυση όλων των προπονήσεων και των λειτουργιών της ομάδας και να έρθουν ξανά οι αθλητές σε κάποια κατάσταση ώστε να μπορούν να ανταπεξέλθουν στις υποχρεώσεις της ομάδας. Όπως έχουμε σχεδιάσει, θα κάνουμε όλο τον Ιούλιο προπονήσεις. Η αντρική ομάδα θα σταματήσει ένα διάστημα 3 εβδομάδων και τέλος Αυγούστου θα ξαναεπανέλθουμε για την προετοιμασία για την επόμενη σεζόν. Οι ακαδημίες συνεχίζονται κανονικά και τον Ιούνιο. Στις αρχές Ιουλίου θα κάνουμε ένα camp όπως έχουμε καθιερώσει εδώ και 7-8 χρόνια. Και στο τέλος του camp θα σταματήσουν και οι δραστηριότητες της ακαδημίας, η οποία θα ξεκινήσει πάλι το Σεπτέμβριο. Μαζί και οι εγγραφές πάντα, την πρώτη εβδομάδα του Σεπτεμβρίου. Ο κόσμος αλλάζει. Όσα γνωρίζαμε χθες, σήμερα δεν ισχύουν. Αλλά όλοι οι Έλληνες θέλουμε να φτάσουμε ψηλά, να πατήσουμε κάπου σταθερά για να πετύχουμε τους στόχους μας. Εμείς, στον όμιλο ΓΕΚ Τέρνα, σήμερα, περισσότερο από ποτέ, βρισκόμαστε δίπλα στους Έλληνες και στην Ελλάδα. Συνεχίζουμε να επενδύουμε στον τόπο και στους ανθρώπους του, με εμβληματικά έργα που δίνουν πνοή στην κοινωνία και την οικονομία και προστατεύουν το περιβάλλον. Με τη δημιουργία χιλιάδων νέων θέσεων εργασίας. Με διαρκή προσφορά προς τις τοπικές κοινωνίες. Στον όμιλο ΓΕΚ Τέρνα εργαζόμαστε με όλη μας την ενέργεια για την ανάπτυξη του τόπου. Γι' αυτό συνεχίζουμε με πάθος να επενδύουμε στην Ελλάδα. Να επενδύουμε στο μέλλον.
νέα Open Music Hall στη Δυτική Ακτή. Open Music Hall. Τώρα τι να το κάνω. Τα μπουζούκια στα καλύτερά τους. Αρένα Open Music Hall. Για κάποιο λόγο γίναν όλα. Κάθε Παρασκευή και Σάββατο με αγαπημένους καλλιτέχνες. Κορυφαία διασκέδαση με την Εύα Μιλή, τον Νίκο Μανιάτη και ένα 15μελές καλλιτεχνικό επιτελείο. Σάββατο 4 Ιουλίου, για μια μοναδική εμφάνιση, ο αγαπημένος Γιώργος Παπαδόπουλος θα ερμηνεύσει όλες τις μεγάλες επιτυχίες. Αυτό το Σάββατο, guest εμφάνιση, ο Γιώργος Παπαδόπουλος. Μην το χάσεις. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση Best. Από όλους όσους και σήμερα εργάστηκαν για την ενημέρωσή σας, καλή σας νύχτα.